Γεια σου Στελίτσα. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα παιδιά. Τι γίνεται Στελίτσα, δεν πήγες θάλασσα εσύ? Τι έκανες? Μέχρι να μαζευτούν, να τα πούμε οι δυο μας λίγο. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Πώς είστε ρε παιδιά? Πας ζέστες. Δεν την μπορώ τη ζέστη καθόλου. Για να δούμε. Καρδουλίτσες, πατήστε καρδουλίτσες, πατήστε, ωραίες είναι, μια χαρά είναι. Έτσι κοκκίνησε. Γεια σου Κρίς, 7, Σοφάκι, καλησπέρα παιδιά, Αλκέτα. Τι κάνετε, πώς περνάτε? Γεια σου Υπτάμενε, Παναγιώτα, Αγγελική, Ειρηνάκη, τι λες? Όλα καλά χτες σε πύλη όπως είχα πει. Άντε μπράβο Ειρηνάκη, γεια σου Ζέτα, Παναγιώτα, Χριστίνα. Ναι, πολύ ζέστη ρε εσύ, Μαρία και άλλη Μαρία, Σοφάκι, Γεωργία το παλεύεις, Όλγα καλησπέρα, Γιώτα, Ροζ καλησπέρα, Τσίου, Εύη, Πινελόπη, Κωνσταντίνα καλησπέρα, Στυλιανή, Τασούλα, Ευαγγελία, Αγγελικούλα. Μόνο εγώ υποφέρω στη ζέστη. Τι γίνεται, δεν ξέρω. Γεια σου Έλενα, γεια σου Δέσπο. Περιμένω να μαζευτείτε. Μαράκι, Σταύρε, καλησπέρα, γεια σου Κλέρι. Παρασκευή επίσης καλησπέρα. Ελισάβετ. Έχω μιλήσει για επανασυνδέσεις, καινούριες γνωριμίες επίσης. Δινά. Έλα, να έρθω τώρα, έρχομαι Αγγελική, δίπλα είμαι. Δίπλα, άμα σου λέω. Γεια σου Σιάντες, γεια σου Όλγα. Λοιπόν, έχω μιλήσει για επανασυνδέσεις, επικοινωνίες, τέτοια πράγματα. Από την καρέκλα Αγγελική, μάλιστα. Έπαθες στη μέση σου αυτό? Σοφάκι, δεν ξέρω, άμα βγει θα την κάνουμε, βεβαίως. Έχουμε να κάνουμε και τους βασιλιάδες σήμερα. Γεια σου Λουκία. Τα ψαράκια υποφέρουν το καλοκαίρι, δεν ξέρω. Γεια σου Αφροδίτη Ευδοκία. Εσύ έχεις κάνει καινούρια γνωριμία, αλλά μένει μακριά. Κοίταξε, δεν θα φοβάσαι την απόσταση. Άμα είναι η απόσταση, καλύπτεται. Να θέλουν είναι το θέμα. Πήγε στη θάλασσα στον Άγιο Μάμα χθες. Μας άναψες κεράκι στην Αγία Κυριακή. Να σε καλά κορίτσι μου. Σε ευχαριστούμε πολύ. Μάλλον για νέα πράγματα πάμε. Αγγελική είναι καθιστική εργασία, κατάλαβα. Και δείχνει ενδιαφέρον. Γιατί να μην δείχνει, χαλάρωσε και ζήστο. Γεια σου Μαντώ. Μάρθα καλησπέρα, Λίβρα. Ελενάκη. Ρουλίτσα. Αναστασία, τι χάλια μαύρα. Πήγε και βρήκε την Αλεπού. Αμάν βρε Αναστασία, και εσείς μια μέρα το πάτε. Μια μέρα πολύ καλά, μια μέρα χάλια. Τι είναι αυτό? Πρόσεξε λίγο, μην έχεις φοβίες. Θέλει να έρθει, σου είπε, να έρθει και να... Αυτό σου λέω, δεν έχει σημασία, καμία σημασία απόσταση. Όλες οι αποστάσεις μειώνονται τώρα. Γεια σου Σουλίτσα, γεια σου Ελένη. Αλέξανδρε, καλησπέρα, σε ευχαριστώ και για το like σου. Τον περιμένεις με το καλό, γεια σου Ρουζ. Σελήνη στο Ιουντάρι, αντίθεση πρώτον. Και που τα λες εσύ καλά τα γράφεις, εγώ δεν έχω ιδέα από αυτά, οπότε γράψτε τα, όμως κάποιοι μπορεί να ξέρουν. Γεια σου, τι λες? Βγαίνουν όλα, Ελισάβετ. Μάλιστα. Γεια σου, Χριστινάκη. Άννα. Λοιπόν, ούτε μήνυμα και σήμερα σήκωσε το τηλέφωνο το πρωί Αλεπού. Γεια σου, Χριστινάκη. Και εσύ από απόσταση, Αγγελική. Γεια σου, Σόφη. Ελευθερία, καλησπέρα και σε σένα, Ραφαέλα. Τι λες? Έτσι ακριβώς μια μέρα λες όπως είμαι, τέλεια και μετά. Λοιπόν, τι έλεγα... Λοιπόν, Βάλενς, καλά το βγάζω. Δεν μπορώ να σου απαντήσω προσωπικά. Εύχομαι να ακούσεις το άνοιγμα και να σου ταιριάξει. Αυτό θα πω. Τον περιμένεις με αγάπη σήμερα, θα κάνετε μόνο θετικές σκέψεις. Ναι, σήμερα είναι πύλη. Προλαβαίνετε με τις 12 να κάνετε τις ευχές σας, Αναστασία και Δήμητρα.
Σοφία, τι λες? Ακολουθείς κατά τα γράμματα τις συμβουλές σου και όλα πάνε καλά. Σε ευχαριστώ. Να σε καλά, Σοφάκη, και σε ευχαριστώ που το γράφεις κιόλας. Σε ευχαριστώ. Πώς κάνουμε ευχές? Κλείνεις τα ματάκια σου και οραματίζεσαι το μέλλον σου όπως το φαντάζεσαι, σαν να γίνεται, σαν να το ζεις. Πολύ απλά. Παίρνεις και 3 βαθιές εισπνοές, 3 βαθιές εκπνοές. Δεν χρειάζεται πέδεμα το μυαλό μας. Το μυαλό μας εμείς το παιδεύουμε. 3 βαθιές εισπνοές, 3 βαθιές εκπνοές και οραματίζεσαι πώς θες να είσαι στο μέλλον σου, σαν να το ζεις όμως. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε καινούρια τράπουλα, παιδιά. Αυτή που περίμενα και ήρθε εχθές, την ώρα που τελειώνουμε το live. Άστα. Λοιπόν, πάμε να την ανακατέψω μαζί. Κάτσε να την ανακατέψω καλά. Εντάξει, και εγώ, επειδή εστιάζω στην εικόνα, δεν είχα εστιάσει από πού είναι και τέτοια, και είναι στα ρώσικα. Δεν καταλαβαίνω γρή μιλάμε, αλλά πάμε να δούμε τι γίνεται από τις ενέργειες που ξέρουμε εμείς. Λοιπόν, οπότε θα το πάμε μαζί. Ούτε ξέρω ότι την έχω ανοίξει. Απλά το ξέρεις αυτό πάντα ότι το κάνω. Το κάνουμε μαζί τώρα. Κάτσε να ανακατέψω όσο πιο καλά μπορώ. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας, παιδιά. Λοιπόν, γνωρίζεις λίγα. Εντάξει, Ζενή, έχει το νου σου άμα μπερδευτώ κάπου. Θετικά ανοίγματα να έχουμε έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Επανασυνδέσεις, καινούρια γνωριμία. Τι θα γίνει εδώ? Επανασυνδέσεις, καινούρια γνωριμία. Επανασυνδέσεις ή όπα. Άουτσου. Λοιπόν, είδες, γιόγκα κάνει η τύπισσα εδώ, τύπος είναι από ό,τι καταλαβαίνω. Εγκράτεια φαντάζομαι ότι είναι η εγκράτεια και θεραπεύει τον εαυτό του, τον εαυτό της. Λοιπόν, χρειάζεται, λέει, να φέρεις τον εαυτό σου σε μία πολύ μεγάλη ισορροπία, που σημαίνει ότι ό,τι μπορεί να σε βοηθήσει ενεργειακό ήρθε η ώρα να το κάνεις. Συναισθηματικό μπέρδεμα, βλέπεις η θάλασσα έχει κάποια κυματάκια από ό,τι βλέπεις, αλλά και από ό,τι βλέπεις επίσης βλέπουμε εδώ κάτι να ξεκαθαρίζει, να φεύγουν τα σύννεφα. Κάτσε να κλείσω το κινητό γιατί έχουμε ένα θέμα εδώ. Λοιπόν, εδώ δεν είναι η εγκράτεια, είναι ο κρεμασμένος, που σημαίνει ότι έχεις δηλώσει εσύ στον εαυτό σου ότι εγώ θυσιάζω τον εαυτό μου για μία αγάπη που περιμένω. Όμως ο κρεμασμένος έχει και μία ενέργεια λίγο διαφορετική στη συγκεκριμένη κάρτα από ό,τι βλέπω, γιατί είπαμε ότι εγώ βλέπω τις κάρτες και ό,τι μου βγάζει λέω η κάρτα, έτσι, μπορεί ό,τι θέλει να λέει αυτός που το έχει, όχι ό,τι θέλει, έχει τη δική του φιλοσοφία, αλλά εμένα μου βγάζει μια ιστορία. Λοιπόν, εδώ λέει πρέπει να θεραπεύσεις τον εαυτό σου με οποιοδήποτε τρόπο μπορείς, γιατί τον κρέμασες στην κυριολεξία και επλήρωσες και κάρμα στην κυριολεξία. Για πάμε να δούμε λίγο παρακάτω τι γίνεται. Λοιπόν, με το άρμα θέλεις να κάνεις μια καινούρια αρχή. Μάλιστα. Και η αυτοκράτηρα εδώ, χαμός γίνεται. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εδώ βρίσκεσαι σε μια φάση, αυτό που είπα, ότι είσαι μόνος μόνη και προσπαθείς αυτό που είπα να θεραπεύσεις την ψυχή σου. Μ' αρέσει που εγκυμονείς τα όνειρά σου και τη σκέψη σου, βρίσκεσαι σε μια τέτοια κατάσταση που λες τώρα ότι εγώ θέλω να πετύχω κάποια πράγματα στη ζωή μου, θέλεις να βάλεις στόχους και με το αστέρι εδώ, που είσαι ρε Μέρη, ήρθε, δεν ήρθε, με το αστέρι είναι σαν να έχεις κάνει κάποιες ευχές. Εδώ λέει θάνατος. Δεν το ξέρω αυτό. Εγώ βλέπω εδώ πέρα ότι κάτι θα κινηθεί. Άρα, άμα πάρουμε ότι είναι η κάρτα του θανάτου, εδώ δείχνει την αλλαγή που γίνεται. Βλέπεις πάνω από το άτομο αυτό, ναι, ωραία, σημαίνει ότι κάτι κινείται γύρω του, άρα έχουμε αναγέννηση.
Καταλαβες. Αναγέννηση. Κι όμως εμένα, παιδιά, ναι, μου βγάζει αναγέννηση μέσα από ευχές και μέσα από όνειρα, εντάξει. Ωραία, το βρήκαμε, μαζί είπαμε θα το πάμε, δεν πειράζει, είναι ο θάνατος, ναι, έχετε δίκιο, βλέπω την ενέργειά του, ότι κάτι αναγεννάται, μια καινούρια ενέργεια στη ζωή σου, κλείνεις τους κύκλους, γύρω σου γυρίζουν πρόσωπα και καταστάσεις που πρέπει να φύγεις από εκεί που είναι να φύγεις, δηλαδή να κλείσεις κάποια θέματα. Ωραία, πάμε παρακάτω, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Θα τη μάθουμε ρε παιδιά, εγώ δηλαδή θα μάθω την ενέργειά της, πού θα πάει, δεν πειράζει. Σου άρεσαν στυλιανοί και εμένα μου αρέσουν. Μάλιστα, με τον Ιεροφάντη εδώ προσπαθείς και έχεις προστασία από κάποια πολύ μεγάλη ανώτερη δύναμη που πιστεύεις εσύ. Εσύ έχεις μια σκέψη και πιστεύεις σε κάτι πολύ ανώτερο και το κάνεις, ας πούμε, το ζητάς από κάποια μεγάλη δύναμη να σε βοηθήσει για να λύσεις τα θέματά σου. Επίσης αυτή η κάρτα μου βγάζει και μια προστασία εμένα. Τι άλλο λέει εδώ, μάλιστα, ο βασιλιάς των ράβδων, είναι αυτός. Ο βασιλιάς των ράβδων είναι. Αχ, θα σε γελάσω τώρα εδώ, αλλά νομίζω ότι είναι ο βασιλιάς των ράβδων ή ο αυτοκράτορας. Ο αυτοκράτορας είναι, ο αυτοκράτορας. Εντάξει, το βρίσκω σιγά σιγά. Λοιπόν, μιλάμε για έναν άνθρωπο που σε ενδιαφέρει, που ανήκει στα ζώδια του κρυού. Βλέπουμε και έναν Ταύρο κρυό εδώ, ζώδιο οροσκόπο σελήνη. Βλέπουμε λοιπόν αυτόν τον αυτοκράτορα που κρατάει μια πάρα πολύ ψυχρή στάση απέναντί σου, σαν να είναι αποστασιοποιημένο στο δικό του κόσμο. Αυτός ο άνθρωπος δείχνει να έχει μια οικογένεια επάνω του, μπορεί να είναι οι γονείς του, να συντηρεί μια οικογένεια, έχει οικονομικά θέματα αυτός, συντηρεί κάτι, μια οικογένεια, καταλαβες. Έχει τέτοιου είδους θέματα, Πέτρο, που λέει ότι εγώ είμαι σε απόσταση από σένα γιατί εγώ πρέπει να συντηρήσω κάτι. Ή έχω μια πολύ υψηλή θέση εργασίας, που έχω συνεργασία με κάποιους ανθρώπους ή με συνδέουν πάρα πολύ τα οικονομικά μαζί τους. Κάτσε, γιατί τώρα βγάζει μια πληροφορία, περίμενε, δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο, έκανα και λίγο χώρο. Εδώ, άκουσε να δεις, αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι, ναι ρε, ο Κυριάκος το Σεπτέμβριο γιορτάζει, 29 Σεπτέμβρη, Όσιος Κυριάκος, τέλος πάντων, δείχνει ότι υπάρχει μια συνεργασία εκεί που βρίσκεται, κάπως συνδέονται οικονομικά και έχει και ένα παιδί αυτός, λέει εδώ πέρα, 3 πεντάκτηνα. Και έτσι λοιπόν βρίσκεται σε μία ανισορροπία. Από τη μια θέλει να έρθει σε σένα, πολύ καλοκαιρινή είναι η τράπουλα όπως βλέπεις, πολύ καλοκαίρι θάλασσα δείχνει, μία θέλει να έρθει σε σένα, μία είναι σε μία άλλη κατάσταση, άρα υπάρχουν πρόσωπα που αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορούν να το φέρουν ισορροπία. Επίσης βγάζει μια ανισορροπία στα οικονομικά για κάποιους άλλους. Ναι, κάποιος έχει υψηλή θέση, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καλά στα οικονομικά, σόνι και ντε, καταλαβες, και προσπαθεί να κάνει συνεργασίες για να πετύχει. Λοιπόν, για να δούμε πού το πάει. Μάλιστα. Κοίταξε, πάντα μιλάμε για μια πάρα πολύ καρμική σχέση μεταξύ σας. Τώρα τι να σου πω, ότι είναι το άλλο σου μισό, το ξέρεις. Δηλαδή δεν περίμενες εμένα, έτσι, να σου το πω. Είναι μια σχέση που έχετε απόλυτη σύνδεση μεταξύ σας και μάλιστα αυτό το χρονικό διάστημα, Ξένια, πολύ μεγάλη σύνδεση. Γι' αυτό το άνοιγμα μας πάει για επανασύνδεση, αλλά θα σου πω και κάτι άλλο, για αυτούς που είναι για την καινούρια γνωριμία. Για την καινούρια γνωριμία θα κάνετε μια γνωριμία μέσα σε επαγγελματικό χώρο, ειδικά εσείς που έχετε βρεθεί, ας πούμε, σε ζώνη, να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή,
εποχιακή δουλειά, θα κάνετε μια καινούργια γνωριμία. Θα σου πω τώρα, δεν ξέρω αν θα καταλήξει κάπου, αλλά θα μου πεις έτσι γίνεται το καλοκαίρι. Συνεργάζεστε, λέει, με ένα άτομο που μπορεί να παίζουν και δύο περιπτώσεις εκεί και εσύ να διαλέξεις ένα άτομο από τα δύο. Βλέπεις, βρίσκεσαι σε κατάσταση δύο ατόμων. Ο ένας από τους δύο, θα μου πεις, σε έλκει περισσότερο, αλλά είναι αυτός που σε κοντράρει κιόλας. Δηλαδή είναι που, ρε παιδί μου, μπορεί να είναι από διαφορετική φυλή, να έχετε τελείως διαφορετική κουλτούρα, καταλαβες. Φιλιά, Μαράκι, σε σένα και στην Ιταλία. Κάτι τέτοιο βγαίνει εδώ. Για να δούμε. Ναι, κοίταξε εδώ υπάρχει κατάσταση λίγο τριών ατόμων. Θα βρεθείτε σε δίλημμα, παιδιά, για τις καινούργιες γνωριμίες. Για την επανασύνδεση πάλι υπάρχει κατάσταση τριών ατόμων εδώ από ό,τι βλέπω και αυτό το άτομο έχει μία λίγο αδυναμία να αναγνωρίσει και τι θέλει. Για την επανασύνδεση μιλάμε. Βρίσκεται σε μία κατάσταση που κάπως το σκέφτεται, ναι μεν, αλλά ξέρεις... δεν έχει πάρει απόφαση ακόμα, ρε εσύ. Είναι στα πρώτα βήματα, εσύ το παλεύεις από την άλλη, έχεις πολύ μεγάλο βάρος επάνω σου, να ξέρεις. Έχεις πάρα πολύ μεγάλο βάρος. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε ότι έχεις και κάποια οικονομικά θέματα που σε άφησε αυτός ο αυτοκράτορας, για κάποιους πάντα, έτσι. Η Αναστασία πότε θα φύγει, Αλεπού, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πότε θα φύγει η Αλεπού, αγαπημένη μου. Δεν μου λέει ότι φεύγει η Αλεπού. Ίσα ίσα μου λέει ότι εσύ τώρα προσπαθείς να αρχίσεις να βρίσκεις λύσεις με τους 10 ράβδους επάνω σου για να μπορέσεις να ξεμπερδευτείς λίγο με αυτόν τον αυτοκράτορα. Έχετε κάποιοι, ξαναλέω, κάποιο οικονομικό πρόβλημα μεταξύ σας εδώ να λύσετε. Ίσως αφορά τη δουλειά σας ή και το σπίτι, ειδικά αν είχατε συνεργασία. Κάτσε λίγο να ξεμπερδευτώ. Μάλιστα. Και με τον υπότι των ράβδων δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος στοχεύει να έρθει κοντά σου. Το έχει στόχο εδώ πέρα. Και απλά προσπαθεί να ξεμπερδέψει λίγο το μυαλό. Καταλαβες. Προσπαθεί να ξεμπερδευτεί. Είναι σαν να θέλει μία μοναξιά. Έχει αποτραβηχτεί τώρα αυτός ο άνθρωπος κάπου. Προσπαθεί να σκεφτεί τι θα κάνει και στοχεύει σε σένα. Κάτσε γιατί κόλλησαν και οι κάρτες, περίμενε. Μάλιστα. Να σου πω κάτι. Εδώ δείχνει ότι είναι λίγο ανώριμο αυτό το άτομο ακόμα. Είναι λίγο ανώριμο. Έχει ακόμη με το άλλο άτομο εμπλέκεται και πραγματικά είναι λίγο δύσκολο ακόμα να πάρει αποφάσεις. Πω τι άνοιγμα είναι αυτό. Ναι, έχει μια δειλία επάνω του, βέβαια. Κοιτάζει, προσπαθεί να έρθει προς τα εσένα, έρχεται σε εσένα, κάνει πίσω μπρος, ό,τι να είναι. Όμως, πρόσεξε, εδώ μας λέει ότι μπορείτε να είστε μαζί και μάλιστα να ολοκληρωθεί όλο αυτό με ό,τι καλύτερο γίνεται. Καταλαβες. Δηλαδή 10 κύπελα, απόλυτη ευτυχία. Αλλά ακόμη δεν έχει πάρει την απόφαση. Καταλαβες. Ναι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Την θέλει την επανασύνδεση. Την θέλει. Πάρα πολύ. Κάτσε να βγάλω όλες τις κάρτες και θα σου πω. Κάτσε, περίμενε, δώσουμε ένα δευτερόλεπτο. Ναι, το κάνει με τον ακόλουθο πεντάκτηνο, κάνει στρατηγική. Στο λέω πολλές φορές αυτό, αλλά κάνει στρατηγική. Περίμενε ένα δευτερόλεπτο λίγο, να τις βάλω λίγο κάτω τις κάρτες, έτσι για να τις βλέπεις και εσύ. Θέλει να κάνει επικοινωνία μαζί σου, εγώ στο λέω. Για κάτσε. Κοίταξε εδώ τι γίνεται, κοίταξε εδώ.
Δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο. Τώρα θα τις βγάλω όλες τις κάρτες να σου πω. Μάλιστα. Ξεκουράζεται λοιπόν αυτό το άτομο να σκεφτεί, βλέπεις το ότι παίρνει το δρόμο της επιστροφής, αλλά περνάει μέσα από πολλά εμπόδια. Βλέπεις, έχω 2 φορές τον τοξότη εδώ, που όταν πάρει την απόφαση πώς να σου το εξηγήσω, θα είναι πολύ παθιασμένη και γρήγορη η εξέλιξη. Πάρα πολύ παθιασμένη και γρήγορη η εξέλιξη, αλλά μέχρι τότε αυτά τα 2 πεντάκτηνα με μπερδεύουν πάρα πολύ. Βασικά όλες οι κάρτες με μπερδεύουν, να σου πω την αλήθεια, γιατί προσπαθώ να βγάλω το νόημά τους και δεν θέλω να κάνω λάθος. Το θέμα είναι ότι εμείς βλέπουμε ότι αυτός ο άνθρωπος, βλέπεις εδώ, κάνει σχεδιάζει. Λέει, άκου, ότι εγώ αν θα φύγω από εκεί που βρίσκομαι θα έχω ένα οικονομικό βάρος, γιατί υπάρχει κάτι που με δένει οικονομικό. Το είπαμε αυτό. Εσύ το μόνο που σε κρατάει είναι η πίστη σου, ότι το πιστεύεις μέσα σου ότι θα έρθει και έχει ζητήσει βοήθεια. Καταλαβες. Νικόλα, έχει ζητήσει βοήθεια και είναι το μόνο που σε κρατάει στην όλη υπόθεση. Και επίσης, εσύ την Αλεπού, Αναστασία, δεν θα τη βάζεις καθόλου στη σκέψη σου. Σας το έχω πει 1000 φορές. Ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, πόσες φορές έχω πει δεν θα μαλώνετε και θα μας προκαλεί η κατάσταση για να μαλώσουμε. Δεν το έχω πει. Κατάλαβες. Λοιπόν, τώρα, το θέμα μας είναι λοιπόν ότι αυτό το άτομο λέει ότι εγώ πρέπει να κάνω κάπως να φύγω με στρατηγικό τρόπο από εκεί που βρίσκομαι για να μην για να μην δημιουργήσω κάποιο πρόβλημα. Στην οικογένεια, σε ό,τι έχει αυτός ο άνθρωπος εκεί που αφήνει πίσω. Όμως, δεν ξέρω αν είναι ναυτικός ή αν σχεδιάζει να είναι, ρε παιδί μου, να στο πω κάπως μηχανικός, θα μπορούσε να είναι αυτός ο άνθρωπος, να σχεδιάζει σπίτια, επίσης θα μπορούσε αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή δείχνει έντονη ενέργεια στα επαγγελματικά του πάρα πολύ. Το ζήτημα είναι ότι σχεδιάζει. Εντάξει, αυτό κρατάμε. Και το αποτέλεσμα είναι ότι και θα έρθει, αλλά και θα είναι με σταθερότητα. Γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Αυτό μας το έβγαλε και χθες, νομίζω. Προχθές, δεν θυμάμαι πότε είχαμε live, είχαμε χθες την Πέμπτη, νομίζω, μας είχε βγάλει αυτό πάρα πολύ έντονο, ότι ξέρει αυτό που σου λέω, ότι δεν γίνεται χθες. Ορίστε, ναι, οκ. Γι' αυτό και καθυστερεί. Ξαφνικά, λοιπόν, ξαφνικές ειδοποιήσεις, πολύ γρήγορες και θα έρθει από ταξίδι. Το τονίζω, αυτός ο άνθρωπος θα έρθει από ταξίδι ή θα έρθει να σε βρει σε ένα ταξίδι. Μπορεί να πας εσύ κάπου και να έρθει αυτός να σε βρει εκεί. Ή να πάτε, είπαμε, ας πούμε, γιατί βλέπεις εδώ και λίγο σαν να σκέφτεστε λίγο τις διακοπές σας και να ετοιμάζεστε για διακοπές. Καταλαβες. Και να βρεθείτε κάπου εκεί, τυχαία δεν θα είναι, εσείς θα νομίζετε ότι είναι τυχαία. Λοιπόν, εντάξει, κοίταξε τώρα. Το θέμα είναι ότι με το αστέρι που μας έχει βγάλει στην αρχή η τράπουλα, μας λέει ότι αυτό που είπαμε λίγο πριν, ότι έχετε κάνει κάποιες ευχές εδώ και ότι η μία, και σήμερα είπαμε είναι μέρα ευχών και γι' αυτό δεν βγήκε καθόλου τυχαία η κάρτα με το αστέρι, έχετε κάνει κάποια ευχή για αυτόν τον άνθρωπο να μπορέσει να ξεμπερδέψει από εκεί που βρίσκεται και πάνω απ' όλα να πάρει λίγο και κάποια βάρη επάνω του, γιατί εννοώ ίσως να ήταν ένα άτομο που να μην ήθελε τα βάρη, να ήταν λίγο, όχι τεμπέλης, δεν θέλω να πω αυτή την ενέργεια, ρε παιδί μου, να μην σηκώνει πολλά, μπερδεύεται, κατάλαβες. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα. Εσύ θα πας εκεί που είναι, ένα ταξίδι, ναι. Πολύ έντονη ενέργεια αυτή, αλλά για όσους έχετε την επανασύνδεση, μέσα από ισορροπία που θα βρεθεί κάποια στιγμή στο μέλλον,
θα έρθει. Επίσης να ξέρεις ότι δεν θα έχουν φύγει τα εμπόδια, εντάξει. Σου μίλησε και σε ένα Βάσο. Ναι, τώρα θα δεις, θα γράφετε όλοι ότι έχετε επικοινωνίες και όλα αυτά. Βεβαίως, θα το γράψετε πολύ αυτό. Αλλά τα εμπόδια θα είναι ακόμα εδώ πέρα. Στις 23 θα πάτε όλη μέρα βόλτα, αν σου το έχει ζητήσει. Άντε Ελισάβετ, άντε και εσύ, ωραία, μπράβο, τέτοια πράγματα να γράφετε. Γιατί να μην έχεις Πέτραν, εσύ περιμένεις πρώτα ο Θεός. Ναι, υπάρχουν εμπόδια, καλησπέρα Magic. Έτσι είναι το άνοιγμα. Εδώ μιλάμε ότι ειδικά αν έχει υψηλή θέση εργασίας αυτό το άτομο, είναι πραγματικά λίγο δύσκολο να φύγει, γιατί μπορεί να εμπλέκεται και η δουλειά ή το όνομα αυτού του ανθρώπου να φοβάται να μην χαλάσει, αν είσαστε εσείς τρίτο πρόσωπο στη ζωή του. Αν έχει τρίτο πρόσωπο, δείχνει ότι ήταν μέσα από τη δουλειά. 10 κύπελα δείχνει ότι αν το παλέψετε, Άννα, ότι μπορείτε να έχετε μια σταθερή σχέση με ολοκλήρωση 10 κύπελα, μέχρι και η οικογένεια να κάνετε βγαίνει. Ένα παιδί βγαίνει πολύ έντονα. Δεν ξέρω τι σύνδεση υπάρχει με ένα παιδί ανάμεσά σας, εσένα και αυτόν. Θέλατε παιδί, ήθελε αυτός παιδί, έχετε παιδιά, δεν ξέρω. Πάντως έγινε επικοινωνία με σένα και με σένα, Βασιλική. Άντε, έτσι, γράψτε κορίτσια. Έχει παιδί αυτός, μάλιστα. Οκ. Εδώ τώρα υπάρχει κάποιος στην παρέα που είναι διαφορετικής κουλτούρας αυτός ο άνθρωπος, γιατί εάν συμβαίνει αυτό σε πιάνει πάρα πολύ το άνοιγμα. Επίσης μπορεί να είναι οδηγός σε λεωφορείο το άτομο που μας ενδιαφέρει. Άσχετο επάγγελμα με αυτό που έλεγα για εξουσία, αλλά έγινε και σε σένα νουλα επικοινωνία. Έτσι. Ωραία, γράψτε. Από χθες έγινε η επικοινωνία, η επανασύνδεση. Μπράβο, Σοφάκη. Οδηγός σε νοικιαζόμενα. Ακριβώς, Βασιλική. Θα σου τέριαζε απόλυτα εδώ. Έχει να κάνει και με γη και με κίνηση. Σε πιάνει. Είναι οδηγός σε φορτηγό και σένα σε πιάνει. Είναι διαφορετικής κουλτούρας και σένα σε πιάνει. Τρένα, βεβαίως όλα τα μεταφορικά μέσα. Σένα σε παίρνει κάθε 3-4 μέρες. Μάλιστα. Το παιδί του ήταν αιτία για το χαμό που έγινε. Μάλιστα. Κατάλαβα. Γεια σου Ράνια, είναι μουσικός και μετακινείται σωστά. Εσένα στερεοτυπικός και βγήκατε το Σάββατο. Δεν μας τα έγραψες αυτά. Και θρησκεία, Νατάσα, βεβαίως. Άλλης κουλτούρας, άλλης ενέργειας. Μέσα σε εργασιακό οδηγό του, πολύ μικρότερος, αλλά όταν βλεπόμαστε γίνονται εκρήξεις. Έτσι είναι, τα καρμικά εκρήξεις γίνονται, κορίτσι μου. Άστα να πάνε. Άστα. Άστα. Λοιπόν, το θέμα μας είναι ότι επειδή εμείς έχει πόσο καιρό, χρόνια που μιλάμε για τις επανασυνδέσεις, σήμερα μας βγήκαν και καινούριες γνωριμίες που θα γίνουν, αλλά έχω ένα ερωτηματικό στην καινούρια αυτή ενέργεια, δηλαδή δεν τρελάθηκα από τη χαρά μου, είναι σαν να κρατήσει μόνο το καλοκαίρι, να σου πω, Σεπτέμβριο εκεί, αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις τι λέω εγώ, ζήστο, ωραία. Μάλιστα. Κοίτα, καλό είναι το άνοιγμα, δεν τρελάθηκα γιατί περισσότερο είναι σου λέω ότι εγώ δεν έχω την ενέργεια των καρτών των συγκεκριμένων, δεν ξέρω γιατί, αλλά θα το παλέψω γιατί έχει πράγματα που μπορούμε να δούμε διαφορετικά από άλλες κάρτες, οπότε θα το παλέψω και σε άλλα ανοίγματα. Κρατάμε μόνο την ενέργεια την καλή εμείς πάντα, κρατάμε για την σταθερότητα και σένα Γιώτα είναι καινούρια. Όχι ρε η επανασύνδεση, για την καινούρια γνωριμία μιλούσα. Όχι χαρούμενη δεν είμαι, προβληματισμένη είμαι, δεν είναι θέμα χαράς, εγώ μια χαρά είμαι. Προβληματισμένη, με ψάχνω να βρω τα στοιχεία, κατάλαβες. Ναι και εντάξει όταν τα ψάχνεις
Θα μου πεις γιατί δεν την κοίταξες πριν για να μην τα ψάχνεις. Γιατί σου είπα, πάντα σου το λέω, ότι θέλω μαζί να πιάσουμε την ενέργεια. Έτσι, μπράβο Κλειό. Άρα θα το σταματήσω το άνοιγμα, ό,τι είχε να πει το είπε, γρήγορες επικοινωνίες, με στόχο αυτός ο άνθρωπος όταν θα πάρει την απόφαση. Είπαμε το ψάχνει, καλό είναι αυτό, καλό. Εσύ προστασία επάνω σου, έχεις τον Ιεροφάντη, Ανούλα, έχεις μεγάλη προστασία και αυτός ο άνθρωπος έχει την ενέργεια ότι προσπαθώ να ισορροπήσω μέχρι να δω τι ακριβώς θέλω. Γιατί με επηρεάζει και το οικονομικό. Οκ, εντάξει. Ωραία, εγώ τώρα επειδή την ανοίξαμε μαζί θα καθίσω λίγο να την δω, να δω τι είναι τι και την άλλη φορά θα είμαι πιο οργανωμένη. Δεν πειράζει, ξέρω ότι δεν κρατάτε κακία ή ότι ξέρετε ότι για ποιο λόγο γίνεται όλο αυτό έτσι. Και πάμε να κάνουμε το δεύτερο άνοιγμα, κάτσα πιο λίγο νεράκι. Για να δούμε τα δικά μας όπως τα ξέρουμε και μετά σου είπα πρέπει να την μελετήσω λίγο γιατί πρέπει να την καταλάβω. Είναι λίγο ιδιαίτερη τράπουλα. Αλλά μ' αρέσει που έχει και άλλα στοιχεία επάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε το αγόρι που βρίσκεται και τι κάνει. Το αγόρι είναι εδώ, το κορίτσι είναι εδώ. Θα κάνουμε πάλι με τις καινούριες. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Έλα πάμε να δούμε τι γίνεται το αγόρι. Το κέλτικο κάνουμε, το διπλό τώρα. Πάμε να δούμε σε ποια φάση είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει, τι σκέφτεται, τι κάνει. Αν θα έχουμε επικοινωνία, επανασύνδεση, οτιδήποτε θέλει να μας πει αυτό το αγόρι για εμάς. Εμείς μετά θα απαντήσουμε. Πάμε να δούμε τι θέλει να μας πει αυτό το αγόρι. Αν δεν είναι δικαστικός ή έχετε θέμα με δικαστήρια ή τον απασχολούν πάρα πολλά ζητήματα με δικαστήρια, πιστεύει αυτός ο άνθρωπος ότι κρίνεται συνέχεια, ότι τους έχει όλο τον κόσμο απέναντι, είναι σαν να τον ενοχλεί αυτό, δηλαδή είναι σαν να χρειάζεται να απολογηθεί σε κάτι. Αν έχετε δικαστήριο για οποιοδήποτε θέμα, δεν ξέρω τι θα γίνει, θα το δούμε μετά. Αλλά πιο πολύ εγώ νιώθω αυτός ότι μου λέει ότι κάτσε να χαμηλώσω λίγο, με συγχωρείς, τον ήχο. Πιο πολύ μου λέει αυτός... πιο πολύ μου λέει αυτός ότι αυτό που σου είπα, νιώθει ρε παιδί μου αυτή την αδικία. Ότι όλοι, συγγνώμη, τον έχουν για πυροβολισμό. Δεν ξέρω γιατί. Θα δούμε. Έχει δικαστήριο για οικονομικά αυτός. Τον έχει αρρωστήσει αυτή η κατάσταση τελείως. Και επίσης έχει μία γυναίκα που τον υποστηρίζει, πρέπει να είναι η μητέρα του αυτή, για να σου είμαι ειλικρινής. Τον περιποιείται, να στο πω έτσι, γιατί έχει πέσει στα πατώματα για βλακίες που έχει κάνει στο οικονομικό κομμάτι. Και επίσης αν έχετε οικονομικό ζήτημα μεταξύ σας εσείς, μπορεί να τον βοηθάει η μαμά, να του δίνει συμβουλές τι να κάνει απέναντι σε αυτή την κατάσταση τη δική σας. Δεν μ' αρέσουν αυτά. Λίγο μπούλης μου βγαίνει εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το πράγμα, κατάλαβες? Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, κάτι συμβαίνει εδώ. Αν δεν έχετε μεταξύ σας δικαστήρια τέτοια θέματα, έχει αυτός και έχει απογοητευτεί πάρα πολύ, ξαναλέω. Έχει απογοητευτεί πάρα πολύ γιατί δεν τα κατάφερε στη ζωή του σε κάτι οικονομικό. Αυτός μπορεί να είχε πάρει και περιουσία στα χέρια του από τη μαμά ή από τους γονείς και να τα έκανε λίγο μαντάρα. Ναι, όπως γράφεται, άμα δεν έχει μαμά μπορεί να είναι θεία του, ξαδέρφη του. Εσείς το άτομο που τον βοηθά μπορεί να το γνωρίζετε και να το βάλετε στην ενέργεια του ανοίγματος. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο θέλει να μας πει αυτό το αγόρι εδώ.
για να δούμε τι θέλει να μας πει και πού ταιριάζουν σήμερα οι ενέργειές σας ή που δεν ταιριάζουν και καθόλου. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε. Κάτσε, περίμενε να κάνουμε το χώρο. Ωραία. Πάμε να δούμε στο τώρα τι κάνει αυτό το άτομο. Στο τώρα συνεργάζεται με κάποιους ανθρώπους να βρει λύση. Μπορεί να έπιασε και όλο το σόι, να θέλουν να τον βοηθήσουν. Η αλήθεια είναι. Κατάλαβες. Κάπως έχει μια συνομιλία, ψάχνει να βρει λύσεις με άτομα γύρω του. Πολλοί έχουν πέσει στο κεφάλι του επάνω. Στα εργασιακά του δείχνει ότι εκεί πέφτει πάρα πολύ ανταγωνισμός και θέλει να έχει μια υψηλή θέση και ψάχνει να κάνει κύκλωμα μέσα εκεί. Έχει μια επίρρεια από μια γυναίκα μέσα στον επαγγελματικό χώρο που μία κρύβεται, δεν παίζει. Μία γυναίκα μέσα στον επαγγελματικό χώρο δεν δείχνει τον πραγματικό εαυτό της απέναντί του, δηλαδή βλέπεις είναι λίγο, ξέρεις πώς να σου το πω, δεν έχει την καλύτερη ενέργεια. Μία άλλη δείχνει να τον υποστηρίζει πάρα πολύ και όπως βλέπεις εδώ έχει άτομα μπροστά του από τα οποία προσπαθεί να εκμεεύσει οτιδήποτε μπορεί για να πετύχει το σκοπό του. Είτε στα ερωτικά είτε στα επαγγελματικά, γιατί μου βγάζει έντονα, είπαμε σήμερα, και τα επαγγελματικά. Εμπόδιο λοιπόν για αυτόν τον άνθρωπο είναι οι προσδοκίες του. Άρα όλα γίνονται με βάση τον εγωισμό, εξού και το κρυάριο αυτοκράτορας που βγήκε στην αρχή. Βγάζει ότι θέλει να πετυχαίνει τα πάντα, δεν του βγαίνουν οι προσδοκίες, οπότε αυτό που προσδοκά δεν του πάει κάτι καλά, γιατί περνάει ο καιρός, λέει, και δεν βγαίνει αυτό που θέλω, είτε στα επαγγελματικά είτε στα ερωτικά. Και επίσης και στα ερωτικά έχει μπερδέψει άτομα Έλενα στη ζωή του, μπερδεύτηκαν άτομα, δηλαδή δίνει λόγο στα άτομα γύρω του, καταλαβες. Οπότε ακούει συμβουλές γιατί έχει μια αδυναμία να έχει μια κρίση. Δηλαδή, εσένα προφανώς σε πήγαινε να σε δείχνει όλο το σόι, όπως είπαμε λίγο πριν, για να πάρει έγκριση. Ενέργεια φωτιάς εδώ, πολύ έντονη αυτή, πάρα πολύ έντονη ενέργεια φωτιάς. Δηλαδή σε τριγυρνούσε γύρω-γύρω. Και αυτό που λέω έχει βγει πολλές φορές. Ή τέλος πάντων, εάν δουλεύετε μαζί, πήρε έγκριση από τον κόσμο γύρω τι σχέση είχε με σένα. Δηλαδή ότι αν είσαι αγαπητό άτομο, αν δεν είσαι αγαπητό άτομο, ξέρεις. Το θέμα είναι ότι δεν έχει, πώς το λένε, δεν έχει καλή κρίση αυτό το άτομο. Όχι, δεν έχει καλή κρίση, λάθος. Δεν πιστεύει την κρίση του, άρα βγάζει μια ανασφάλεια εδώ. Λοιπόν, πάμε στο παρελθόν τι έγινε. Τώρα εδώ ήσασταν παντρεμένοι. Ήτανε να παντρευτείτε, ξέρεις. Εδώ πάντα βγαίνει ο γάμος. Φυσικά και υπάρχουν άνθρωποι πολλοί που είχατε εδώ ένα διαζύγιο. Μπορεί να μην ήταν και με αυτό το άτομο, αλλά αυτός εδώ δείχνει ότι έχει κάνει έναν γάμο σίγουρα. Δεν ξέρω αν ήταν με εσάς ή με άλλο πρόσωπο. Και στο παρελθόν εσείς οι δύο μιλήσατε για κάτι τέτοιο. Για γάμο. Εδώ λοιπόν βγάζει ότι αν είχε γάμο επάνω του στο παρελθόν άλλον, το σόι έπεσε επάνω του γιατί φοβάται το σόι τις επιλογές που κάνει. Άρα δεν ήταν καθόλου καλή η επιλογή της πρώτης ενέργειας και γι' αυτό ίσως πέσανε πάνω του αυτοί οι άνθρωποι. Μπορεί να έχουν και κάπου δίκιο όσο αφορά αυτόν. Όχι εσένα, εντάξει. Αν ήταν αυτή η περίπτωση, αλλιώς μένουμε μόνο στο κομμάτι ότι εσείς έχετε μιλήσει για γάμο με αυτόν τον άνθρωπο. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα είναι ότι ό,τι μαθαίνει για σένα είναι άσχημο. Κάπως στεναχωριέται, μαθαίνει άσχημα μαντάτα για σένα. Το τι θεωρεί όμως άσχημο μαντάτο δεν έχω ιδέα. Μπορεί να είναι τώρα το οτιδήποτε. Θα δούμε άμα βγάλει κάτι. Παίρνει κάποια άσχημα μαντάτα, τα σκέφτεται, τα ξανασκέφτεται και μία απομόνωση μας βγάζει. Δηλαδή, λίγο έχει κλειστεί και στον εαυτό του αυτό το άτομο.
μια μοναξιά βγάζει. Τι θέλει αυτή τη στιγμή τη μοναξιά. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνει. Ναι, βλέπεις 2 κάρτες στη σειρά που μιλάει για πάρα πολύ μοναξιά. Θέλει, ναι, θέλει να περνάει χρόνο μόνος του αυτός ο άνθρωπος. Είχε βάλει τόσα άτομα στη ζωή του, στη ζωή σας, και ξαφνικά, επειδή όλοι αυτοί τον μπερδεύουν και πρόσεξε, ενώ τα έβαλε αυτό στα πρόσωπα, τώρα νιώθει ότι τον αδικούν. Γιατί αν κάποιος του δίνει και μία σύμβουλη σε κάτι λάθος που έκανε, δεν τη δέχεται αυτό το άτομο. Άμεσο μέλλον ένα δώρο θέλει να σου δώσει. Άτε να δούμε. Το στρώνει λίγο. Θέλει να σου δώσει λοιπόν ένα δώρο τούτος. Για να δούμε. Πώς επηρεάζει αυτός λοιπόν το μεταξύ σας. Α, καλά. Απογοήτευση. Εδώ δεν ξέρω άμα σου δώσει το δώρο και εσύ πεις όχι. Γιατί παίρνει λέει μια απογοήτευση. Ίσως αυτά που μαθαίνει για σένα. Δες πόσα μηνύματα έγραφε, πετούσε. Τα βλέπεις κάτω. Δεν ξέρει τι να γράψει, δεν ξέρει τι να σου πει. Καταλαβες. Δεν ξέρει τι να σου πει και απομονώνεται. Λοιπόν, δεν παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Περιβάλλον του... εντάξει τώρα, ή είναι πάρα πολύ ανώριμος, έτσι, ή μικρότερης ηλικίας, ή θέλει να κάνει μία καινούρια αρχή, ή σας εμποδίζει ένα παιδί. Μέλενα, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες του. Οι προσδοκίες του, αν αυτό που περιμένει από σένα θα γίνει πραγματικότητα 2 φορές. Δηλαδή, τη μία σου λέω, επειδή έχει περάσει χρόνος, κάπως το πιστεύει, ξημερώνει, βραδιάζει, περιμένει. Μερικές φορές κάθεται στο τραπέζι να φάει και είναι σαν να σε έχει απέναντι. Καταλαβες, είναι σαν να σου μιλάει για τις στιγμές σας. Μου τον βγάζει ρομαντικό αυτό το τύπο, μέσα όλη αυτή την τρέλα που άκουσες, μου τον βγάζει ότι έχει κάποια πολύ ρομαντικά στοιχεία. Έχει κάποια ρομαντικά στοιχεία. Τέλος πάντων, περιμένει. Φοβάται, μήπως τζάμπα τα σκέφτεται όλα αυτά, ότι είσαι δώρο για αυτόν, μήπως από αυτές τις άσχημες σκέψεις είναι σαν να λέει εγώ τώρα τι προσδοκώ, πώς το λένε, αφού εγώ μαθαίνω αυτό και αυτό για την Ελένη, ας πούμε, αυτή την Ελένη σήμερα, κάθε φορά την Ελένη λέω. Καταλαβαίνεις, γιατί βλέπεις έχει να κάνει πάρα πολύ η προσδοκία με αυτά που ακούει και αυτό το δώρο μπορεί να καθυστερεί πάλι με βάση αυτά που ακούει, ξαναλέω. Άμα περιμένει κίνηση από εμάς, σίγουρα, αλλά δεν το ρώτησα βέβαια, δεν υπάρχει σε αυτήν την ενέργεια, αλλά με τον εγωισμό που βλέπω, αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά θέλουν να τους διεκδικήσεις, αλλά εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε διεκδίκηση εδώ, ειδικά έτσι πως είναι τα πράγματα στο συγκεκριμένο άνοιγμα, γιατί θα πέσουμε πάρα πολύ ενεργειακά απέναντι σε όλους. Το θέμα είναι ότι εδώ κάποιος σε υποστηρίζει και σένα. Αυτό το κρατάμε, αλλά είναι ένα άτομο, 1-2 άτομα με το ζόρι, αν έχετε πολλά άτομα. Ποια ενέργεια ακριβώς? Όχι, εδώ είναι η αντρική ενέργεια. Εμείς τώρα θα πάμε να απαντήσουμε, να δούμε πού βρισκόμαστε και τι θα γίνει με αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα θα απαντήσετε τα κοριτσιά, σκεφτείτε. Τι θέλετε να ρωτήσετε, το μέλλον σας νοιάζει το μέλλον σας, λογικό. Για πάμε να δούμε, σκεφτείτε τι θέλετε να πείτε σε αυτόν τον άνθρωπο. Ξέρεις δώρα, καλό είναι αυτό. Για να δούμε τι απαντάτε εσείς σε αυτό το αγόρι. Ότι και για μένα είσαι το δώρο μου, βλέπεις, η σύνδεσή σας. Και εσείς έχετε καταλάβει ότι είναι κάτι καλό, αυτός τίποτα, μπούφος. Κάτι καλό. Εννοώ ρε παιδί μου ότι μπορείτε να το διορθώσετε, Γεωργία, όλο. Λοιπόν, στο παρελθόν σας άφησε μόνες, μέσα στο σπίτι σας, στο τώρα μόνο δουλεύετε τα κορίτσια
και στο μέλλον και εσάς βγαίνει ότι απογοητεύεστε από αυτόν τον άνθρωπο γιατί δεν κάνει κάποια κίνηση, κάθεστε, σκέφτεστε, το ξανασκέφτεστε και εσείς και λέτε ότι δεν γίνεται να μην δεν κάνει κίνηση αυτός ο άνθρωπος και απογοητεύεστε γιατί θα περιμένατε πιο γρήγορα να την κάνει την κίνηση, να είναι πιο θαραλέος, κάτι πιο. Και επειδή δεν έχει αυτό το κάτι πιο, εσείς απογοητεύεστε, λέτε δεν μπορεί να έχω κάνει τόσο λάθος. Αυτό πιο πολύ σας κάνει και κάνετε δουλειά με τον εαυτό σας. Εδώ λοιπόν σας άφησε, είπαμε, αυτός ο άνθρωπος σε ένα σπίτι μόνοι σας. Το μόνο που σας κρατάει είναι ότι έχετε ζήσει κάτι πάρα πολύ καλό. Η απογοήτευση δείχνει ότι θα κρατήσει λίγο ακόμα. Να, αυτά είναι τα άσχημα τώρα, αλλά τέλος πάντων πόσο είναι το λίγο τώρα, ποιος ξέρει εδώ πέρα. Κάθε περίπτωση, είπαμε, είναι μοναδική. Για να δούμε. Για να δούμε τι σας βγάζει. Άρα, εδώ με το δώρο που βγήκε και στους δυο σας, φαντάζομαι ότι και αυτός σαν να αρχίσει να καταλαβαίνει κάτι, τι είναι αυτό που έχετε. Λοιπόν, στο τώρα τα κορίτσια. Ναι, είναι το άλλο σου μισό εδώ πέρα, λες, το ξέρουμε. Λες, όχι Μαρία, αυτός με αγαπάει, εγώ το ξέρω. Εσύ επιμένεις τώρα, μπράβο σου, καλά κάνεις και έχεις τέτοια δυναμική. Αυτό λες εσύ. Εγώ ξέρω ότι με αγαπάς, του λες. Και λες σε μένα ότι εγώ Μαρία ξέρω ότι με αγαπάει. Λοιπόν, πάμε να δούμε εμπόδιο από τη δική σας πλευρά. Είναι ο κλέφτης. Άρα, τα εμπόδια ήταν εξωτερικοί παράγοντες και δεν ήταν δικά σας τα θέματα. Δηλαδή, εδώ κάποιος έκλεψε την ενέργειά σας ή έφυγε σαν τον κλέφτη επίσης, δηλαδή με περίεργο τρόπο. Τι σημαίνει τώρα όλο αυτό για σένα? Ότι σαν να έφυγε χωρίς να κατάλαβες γιατί έφυγε. Αλλά είναι κάτι που λέω πάντα, ότι δεν μπορούσε να σε αντιμετωπίσει, να σου πει ναι ρε εσύ Ευτέρπη, φεύγω γι' αυτό και αυτό το λόγο. Δεν δείχνει εσένα, αυτό είναι το εμπόδιό σου, δεν δείχνει να σου έχει πει. Καταλαβες? Ή δεν κατάλαβες, δεν νομίζω να μην δεν κατάλαβες, δηλαδή αν έλεγε κάτι θα καταλάβαινες. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για σένα. Ίσως είναι και το δίλημά σου, να σου δημιούργησε μία ανασφάλεια στο να πεις «Κάτσε, περίμενε αυτός όταν έπρεπε να μου μιλήσει δεν μου μίλησε. Τι να περιμένω εγώ τώρα από αυτόν, κατάλαβες, κάτι τέτοια μου βγάζεις». Τέλος πάντων, πάμε εμείς να δούμε στο παρελθόν σας τι έγινε. Ναι, εσείς ελπίζετε γι' αυτό το παρελθόν. Γυρνάει το μυαλό σας πίσω. Ελπίζετε και δεν ελπίζετε τυχαία, έτσι, το λέμε συνέχεια αυτό. Άουτς, κάτσε ξύθηκα λίγο το πόδι μου. Υπάρχει ελπίδα για αυτό το παρελθόν ακόμα υπάρχει ενέργεια. Λοιπόν, πώς επηρεάζεται, άμεσο παρελθόν, συγγνώμη, που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα. Τα συζητάτε με μία φίλη σας. Μία γυναίκα εδώ που είναι πολύ καλή για εσάς, μία φίλη σας ή αδερφή σας, ξέρεις τώρα ρε παιδί μου, Σάκη, έχετε ένα άτομο που μέχρι σήμερα σας υποστηρίζει σε αυτή την υπόθεση εσάς. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνουν τα κορίτσια, πάλι ο κλέφτης, 2 φορές τη σειρά. Δηλαδή, άρα αυτόν τον άνθρωπο, 2 φορές, άκου. 2 φορές τον έχουν κάνει ξόρκια. Κάποιους έτσι. 2 φορές στη ζωή του. Και επίσης υπάρχει, ξαναλέω, πάρα πολύ μεγάλη ζήλια. Θέλει να σου στείλει το μήνυμα, το κρατάει και κάτι δεν τον αφήνει, πώς το λένε, και κάτι δεν τον αφήνει να έρθει κοντά σου. Κάτι περίεργα πράγματα. Όχι περίεργα δεν είναι για μένα, αλλά πολύ έντονη αυτή η ενέργεια ρε παιδί μου καλό. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ή πρόσεξε, υπάρχει και μία άλλη υπόθεση εδώ.
ότι σου έχει κλέψει χρήματα και δεν μπορεί να σε αντιμετωπίσει. Και μία τρίτη υπόθεση είναι ότι θέλουν να του κλέψουν τα χρήματα και οπότε σε πετάξαν έξω με κλέψιμο εσάς, δηλαδή κάτι έκαναν εδώ για να φύγετε εσείς από τη ζωή αυτού του ανθρώπου. Είναι πολύ δύσκολη η ενέργειά του, την οποία εσύ την αφουγκράζεσαι, την ξέρεις και αυτό το άτομο δεν την έχει καταλάβει ή την καταλαβαίνει και δεν μπορεί να αντιδράσει. Τέλος πάντων. Οκ. Άμεσο μέλλον, ωραία, ξεκαθαρίζει. Ή μάλλον εσύ θες να σου ξεκαθαρίσει, να σου πει ότι αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι εγώ δεν έχω καταλάβει Μαρία ακριβώς εδώ τι συμβαίνει σε αυτή την υπόθεση, θέλω να μου πει, άμα δεν μου πει θα σκάσω. Δεν μπορώ να προχωρήσω μου λες, καταλαβες. Μάλιστα, πώς επηρεάζεις εσύ την υπόθεση και εσύ το συζητάς, αλλά ποιο είναι το θέμα τώρα, ότι κάποια κορίτσια θα σας ζητήσει αυτός να κάνετε τη συνάντηση, βγήκε και χθες αυτό τώρα το θυμήθηκα που βγήκε κάρτα, θα σας ζητήσει να κάνετε μία συνάντηση εδώ πέρα, από την οποία θα έχει και άλλα άτομα πάλι μαζί του, ό,τι να είναι, γιατί θα ζητήσει βοήθεια να κάνει κάποιες διευκρινήσεις και να σου πούνε και άλλα άτομα ότι ναι, αυτό είναι αλήθεια, ξέρεις κάτι τέτοια. Λοιπόν, περιβάλλον των κοριτσιών. Το μέλλον, η ελπίδα, το πιστεύετε. Φόβοι και ελπίδες σας είναι για ο ίδιος. Τον ίδιο φοβάστε, δηλαδή ελπίζετε εσείς, έχετε μια πίστη μέσα σας, αλλά λέτε ο ίδιος είναι το θέμα τι θα κάνει. Ναι. Εδώ θέλω να μην τον έχεις αυτό το φόβο. Όταν το πιστεύεις και το ελπίζεις, μην έχεις την ενέργεια τι θα κάνει ο ίδιος, γιατί το φοβάσαι, λέει εδώ πέρα. Τελική σας ενέργεια είναι ένα μήνυμα που θα πάρεις από αυτόν τον άνθρωπο, που εσένα εδώ θα σου πει ότι εγώ είμαι φυλακισμένος σε κάτι που δεν μπορώ να ξεφύγω. Μάλιστα. Θα ανοίξουμε τρίτη τράπουλα σήμερα, από ό,τι κατάλαβες. Τρίτη τράπουλα. Παίρνεις λοιπόν το μήνυμα που σου λέει, ξαναλέω, ότι είναι φυλακισμένος αυτός ο άνθρωπος κάπου και δεν μπορεί να ξεφύγει. Πάμε, τρίτη τράπουλα, τρίτη. Πάμε. Για να δούμε. Εδώ είναι και των δυο σας οι ενέργειες, έτσι, στην τρίτη τράπουλα. Ο κλέφτης πετάχτηκε. Έχετε κλέφτη, είναι απλό. Κάποιοι δεν σας θέλουν μαζί. Ή έχετε πολύ γλωσσοφαγιά επάνω σας, κακή ενέργεια. Ένα λάθος καρμικό στο παρελθόν σου που σε απογοήτευσε, μπήκε άλλο πρόσωπο στη ζωή σας με λάθος τρόπο, τα σκέφτεστε, είστε πραγματικά πολύ απογοητευμένοι, αλλά παρόλα αυτά και ελπίδα υπάρχει για σταθερότητα και θυσίασε στη ζωή σου. Εδώ σκέψου ότι είναι σαν τον κρεμασμένο κάτι που βγήκε πριν. Και καλοκαιρινό μήνα θα έρθει μέσα από ένα ταξίδι αυτός ο άνθρωπος, προφανώς φεύγοντας ο κλέφτης, για να δούμε. Θα φύγει έξω οι κλέφτες. Έξω. Ξου. Λοιπόν, πάμε στο τώρα και οι δυο σας εδώ, έτσι. Μηνύματα θα ανταλλάξετε ή θέλετε να ανταλλάξετε. Εμπόδιο είναι ο ίδιος. Που εσύ τι είπαμε ότι κάνεις, το βλέπεις ότι διασκεδάζει, ότι περνάει καλά, τρίχες κατσαρές. Τρίχες κατσαρές. Λοιπόν, πάμε στο παρελθόν. Αυτή την εξήγηση που έχει γίνει, παρεξήγηση εδώ, πρέπει να σας εξηγήσει πάρα πολλά πράγματα για το παρελθόν σας αυτός ο άνθρωπος, και θέλει να το κάνει. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει και τους δύο, ακόμη και σήμερα. Τα έχετε βάλει και λίγο με την τύχη σας, κάπου χάθηκε η τύχη σας στο παρελθόν, αλλά υπάρχει ακόμα η τύχη για εσάς τους δύο. Μέχρι και τώρα, στο τώρα,
ας πούμε οι προσδοκίες σας, τον περιμένετε και οι δυο περιμένετε το ένας τον άλλον. Άμεσο μέλλον, ένα ταξίδι που θα γίνει, ο ένας θα πάει στον άλλον. Πώς επηρεάζεται το μεταξύ σας και οι δύο? Έτσι. Είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, γι' αυτό και δεν μπορείτε, είπαμε, να κάνετε πίσω. Την ξέρετε αυτή την ιστορία και απλά στο δείχνω γιατί εσείς δεν μπορείτε να ξεκολλήσετε. Περιβάλλον και το δυο σας, εδώ λέει υπάρχει ένα άτομο ώριμο που ας πούμε είναι η γιαγιά, η θεία, μια γυναίκα και στη δική σου περίπτωση και σε αυτόν του ανθρώπου την περίπτωση που σας βοηθά. Από την άλλη όμως είναι ότι έπρεπε και οι δύο να οριμάσετε μέσα από όλο αυτό. Φόβοι και ελπίδες και των δυο σας είναι η ανοριμότητα, ένα παιδί, γενικά υπάρχουν προβλήματα, ελπίζετε να έχει οριμάσει αυτός ο άνθρωπος ή ελπίζετε εάν υπήρχε πρόβλημα με ένα παιδί να βρεθεί λύση. Τελική κάρτα είναι ο ίδιος, άρα όλα από αυτόν εξαρτιόνται. Πάμε 6 κάρτες. Ένα δώρο λοιπόν, υπάρχει μια άλλη γυναίκα στη ζωή του που ζει μια άρρωστη κατάσταση με αυτήν, εσύ πάλι μου βγάζεις ότι θυσιάζεσαι με απογοήτευση γιατί ακόμα δείχνει ότι ενώ ζουν μια άρρωστη κατάσταση εμένει αυτός εκεί. 1, 2, 3, 4, 5 και η τελική σας ενέργεια είναι η απίστευτη τύχη απέναντι στον κλέφτη. Γιατί τι λέμε συνέχεια? Μια του κλέφτη, 2 του κλέφτη, μας βγήκε και 3 φορές. Δεν μπορεί να κερδίζει συνέχεια ο κλέφτης, τι να κάνουμε τώρα? Απλά λίγο με την απογοήτευσή σου εδώ, με το άλλο άτομο επικαλείται και θέματα υγείας το άλλο άτομο για κάποιους για να τον έχει κοντά της, αυτό το πρόσωπο, ή ένα παιδί. Βάζει ένα παιδί μπροστά ή επικαλείται θέματα υγείας. Ναι. Αυτός λοιπόν τα κοιτάζει όλα αυτά, κοιτάζει ότι είσαι το δώρο της ζωής του τελικά και εσύ το ξέρεις. Μπορεί και ο ίδιος να απογοητεύεται με αυτά που έχει κάνει, γιατί περνάει ο χρόνος, ξαναλέω, αλλά εσύ εκεί σταθερά περιμένεις και το αποτέλεσμά σου είναι η τύχη που είχαμε πει και δεν έπεσαν καθόλου τυχαία οι κάρτες της τύχης, ότι μπορεί να χάθηκε στο τελευταίο, όταν ήσασταν μαζί προς το τέλος, αλλά δεν χάνεται η τύχη μεταξύ σας, γιατί είπαμε είναι η σχέση σας κάτι τελείως διαφορετικό από οποιαδήποτε άλλη σχέση. Μάλιστα. Οκ. Καλά το πάτε. Για να δούμε. Εύχομαι γρήγορα να καταφέρετε να είστε μαζί. Εγώ αυτό θα πω, γιατί τέτοια σχέση να νιώθετε και φυλακισμένοι κιόλας και οι δυο σας, να μην είστε ευτυχισμένοι εκεί που είστε. Εντάξει, δεν λέει να ζείτε κάτι τέτοιο. Πρέπει να είστε μαζί εσείς οι δύο. Κάτσε λίγο να μην μπερδέψουμε και τις κάρτες. Περίμενε για να κάνουμε λίγο τους βασιλιάδες τώρα, νωρίς δεν πειράζει. Χθες και σήμερα τελειώνουν γρήγορα τα ανοίγματα, θα τρελαθούμε. Θα τρελαθούμε σου λέω. Όπως το λες, το θέατρο του παραλόγου, όπως το λέτε. Γιατί και εγώ έτσι που τα βλέπω εδώ πέρα, τρελά πράγματα βλέπω όπως τα αντικρίζω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους βασιλιάδες. Να τους βρω πρώτα βέβαια. Το ξυφών. Okay. Του νερού. Πού είναι βρε? Κοίτα κρύψιμο. Κοίτα. Καλά. Περιμένετε. Της γης. Της φωτιάς, τίποτα. Τελευταίος και καταϊδρωμένος.
Λουκιά, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Όταν υπάρχουν προηγούμενες οικογένειες και παιδιά, λογικό είναι να δίνει λεφτά εκεί και καλά κάνει και δίνει στα παιδιά λεφτά. Τώρα αν είναι κακομαθημένα αυτό είναι άλλη ιστορία. Εκεί πάμε αλλού. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον κάθε βασιλιά εδώ πέρα, να δούμε τι θέλει να μας πει. Του αέρα βγήκε πρώτος, επιμένει ότι θέλει να μιλήσει του νερού, της φωτιάς και της γης. Δίδυμο, ζυγός, υδροχός, ζώδιο, οροσκόπος, σελήνη. Καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς, ζώδιο, οροσκόπος, σελήνη. Ναι, Ραφαέλ, αυτό λέμε, ότι φαίνεται ότι περνάει καλά. Βασιλιάς Ράβδων, κρυός, λέων, τοξότης, ζώδιο, οροσκόπος, σελήνη. Άμα ξέρεις, ακούς δηλαδή και τον οροσκόπο του και της γης. Ταύρος, Παρθένος, εγώ καιρός. Λοιπόν, Λουκία, τι να σου απαντήσω τώρα, ξέρεις. Αν μπορεί να τον χειρίζεται και το κάνει, μπράβο της θα πω εγώ, αφού τα καταφέρνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τον κάθε βασιλιά τι σκέφτεται για σένα. Τι σκέφτεται ο κάθε βασιλιάς για σένα αυτή τη στιγμή. Για να δούμε τι σκέφτεται. Του αέρα, ίσως έχετε δικαστικά θέματα ή είναι η δουλειά του ανώτερης εκπαίδευσης, δηλαδή να δουλεύει στο κράτος, να έχει να κάνει με μόρφωση και όλα τα συναφή. Ούτως ή άλλως ο βασιλιάς των Ξυφών έχει τέτοια στοιχεία επάνω του, υψηλή θέση εργασίας, κυνηγάει καριέρες και όλα αυτά. Ή είναι αυτός ο βασιλιάς που μας έβγαλε πριν ότι έχει κάποια δικαστικά θέματα, δηλαδή ό,τι είπα πριν πάνω στο βασιλιά Ξυφών πέφτει. Λοιπόν, για να δούμε, σκέφτεται δηλαδή, ίσως έχετε και μεταξύ σας ένα δικαστήριο. Ο βασιλιάς του νερού, ξεκάθαρος, λέει ότι θέλει να σου στείλει μήνυμα. Απλά δεν ξέρει αν θα πάρει απάντηση και λίγο φοβάται. Φοβιτσιάρης αυτός ο βασιλιάς. Της φωτιάς μας λέει, αυτός είναι πονηρούλης. Αυτός, Παναγιά μου, παίζει το ματάκι του πολύ. Κρύβει την μια πλευρά του. Κρύβει μια πλευρά εδώ. Δεν σου έχει πει όλη την αλήθεια αυτός εδώ της φωτιάς, κρυός λέων τοξότης. Αλλά και εσύ τώρα είσαι σε μια φάση που συμβαίνει κάτι στη ζωή σου που δεν την ξέρει αυτή την πλευρά σου ή έκρυψες και εσύ από αυτό το άτομο πράγματα τα οποία αυτός κάτι κατάλαβε και άρχισε να σου κρύβει και αυτός. Δεν ξέρω, λίγο μπερδεμένος είναι αυτός ο βασιλιάς. Λοιπόν, για να δούμε βασιλιάς της γης, εδώ τι γίνεται, τι σκέφτεται για σένα. Ο ίδιος πέφτει, για μένα λέτε, λέει. Μάλιστα, πιο ξεκάθαρος είναι του νερού και αυτός φοβισμένος, δηλαδή αυτό το άνοιγμα είναι για μια εβδομάδα, έτσι, μέχρι την επόμενη Κυριακή. Οπότε σημαίνει ότι κάποια στιγμή θα αλλάξουν τα πράγματα, εντάξει. Αν είναι να αλλάξουν. Λοιπόν, σε παρακολουθεί ο βασιλιάς του νερού, της φωτιάς έχει τέτοιον εγωισμό που πώς να στείλει αυτό το μήνυμα και σε αποκαλεί και λίγο ψεύτρα. Λέει ότι του έκρυβες πράγματα. Ο βασιλιάς των Ξυφών λέει ότι πάτε για διαζύγιο κάποιοι ή έχετε νομικά θέματα με αυτόν τον άνθρωπο ή δουλεύετε στην ίδια δουλειά σε μια πάρα πολύ υψηλή θέση εργασίας. Αυτό το άτομο. Και ο βασιλιάς της γης λέει, για μένα λες, δεν μου είπε τίποτα, δηλαδή τι σκέφτεται για σένα, απλά ότι για μένα λες. Μάλιστα. Τι να πω, γι' αυτό μια απάντηση είναι. Ωραία. Η δεύτερη ερώτηση είναι αν θα κάνει κάποιος βασιλιάς κίνηση. Η κίνηση έχει να κάνει με τα μηνύματα, τηλεφωνήματα, να έρθει από κοντά, για να δούμε. Του αέρα βρίσκεται σε μια φάση, λέει, που πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα στη σκέψη του. Επίσης έχει μια πάρα πολύ κακή ενέργεια επάνω του και εδώ κάποιοι τον έχετε αναλάβει αυτόν τον άνθρωπο να τον βοηθήσετε.
Αυτός δεν το ξέρει βέβαια από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά βρίσκεται, είπαμε, σε μια φάση αλλαγών αυτός ο άνθρωπος. Σκέφτεται να αλλάξει τα πράγματα σε όποια κατάσταση και να είναι. Μαράκι, βλέπεις αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο. Άρα αυτή την εβδομάδα δεν κάνει κίνηση ο βασιλιάς του αέρα, όμως είναι σαν να αλλάζει τη σκέψη του. Λοιπόν, ο βασιλιάς του νερού νιώθει πάρα πολύ μοναξιά. Αυτός είναι που είχε κλειστεί στον εαυτό του που βλέπαμε πριν. Νιώθει πάρα πολύ μοναξιά. Του νερού τα παθαίνουν αυτά τα πράγματα. Φοβάται, σου λέω, ότι αν θα στείλει μήνυμα, δεν θα απαντήσεις. Οπότε τι κάνει, προτιμά να ζήσει τον πόνο του, παρά ακόμη μια εβδομάδα, παρά να στείλει το μήνυμα. Γιατί λέει θα δώσεις δεν θα απαντήσεις καν. Άρα, εδώ μου λέει ότι κάποιοι σας είχαν στείλει στο παρελθόν και δεν απαντούσατε. Δεν λέω όταν χωρίσατε, λέω στη σχέση σας. Δηλαδή, κάποια στιγμή είχατε, πώς το λένε, είχατε ενέργεια ότι σας έστελνε αυτός, πώς το λένε μωρέ, χάθηκα τώρα πάλι, σας έστελνε μηνύματα και εσείς δεν του απαντούσατε. Κατάλαβες? Ναι. Και τώρα, μετά από όλη αυτή την ιστορία, φοβάται να σου στείλει. Ντρέπεται, φοβάται, πιο πολύ το φόβο μου βγάζει και οπότε μαζεύεται και τέλος πάντων, για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε της φωτιάς αν θα κάνει κίνηση. Εσύ το έκανες. Κλειό, μάλιστα. Για να δούμε της φωτιάς εδώ. Θα κάνει κίνηση. Καλησπέρα Μάρο. Γεια σου Χριστινάκη. Άιντε. Της φωτιάς πιστεύει ότι έχεις άλλον, καλέ. Σταύρε. Πιστεύει ότι έχεις άλλον εδώ και ότι του έχεις πει ψέματα. Ότι κυνηγάς τα χρήματα. Ναι, αυτοί της φωτιάς έχουν κάτι τέτοιες σκέψεις, η αλήθεια είναι. Για να δούμε τώρα της γης αν θα κάνει κίνηση. Αυτός είναι παντρεμένος, τι στο καλό γίνεται εδώ. Ή αν δεν είναι παντρεμένος, έχει την οικογένειά του στο κεφάλι του. Αυτά όλα τα στοιχεία βγήκαν σήμερα στα ανοίγματα. Όλοι οι χαρακτήρες βγήκανε. Άμα θα ακούσεις τα ανοίγματα τα πριν και βάλεις τους βασιλιάδες, θα καταλάβεις σε ποιο σημείο έβγαινε κάτι στα πρώτα ανοίγματα που γίνανε. Καταλαβες τι λέω? Παναγία μου. Λοιπόν, εγώ θα ρωτήσω τι συναισθήματα έχει ο καθένας. Δηλαδή, κάτσε μου φύγαν οι κάρτες, Απίστευτοι σήμερα οι βασιλιάδες, ρε εσύ, σαν να είναι θυμωμένοι μαζί σου ένα πράγμα. Κάτσε, περίμενε. Τι συναισθήματα έχουνε, ναι, εκεί επιμένω στην ερώτηση. Τι συναισθήματα, τι συναισθήματα έχει ο βασιλιάς του αέρα, τι συναισθήματα έχει. Αν σε αγαπάει δηλαδή, τι είναι αυτό, τι νιώθει. Καλά. Θέλει να τα βρείτε, μην κοιτάς εδώ, εγώ μιλάω για τα συναισθήματα, βλέπεις ότι φοράει βέρα όμως. Γι' αυτό σου λέω, μήπως παίρνετε διαζύγιο εδώ ή είναι να πάρει αυτός και γι' αυτό έχει απομακρυνθεί, γιατί λέει ότι μεταξύ σας θέλει να κάνετε μια συμφωνία και να τα βρείτε, ο βασιλιάς του αέρα. Για να δούμε του νερού λίγο, αυτός είναι στο αποκαημένος, αυτός είναι για λύπηση. Ναι, αυτός πια θέλει σεξ. Καλά, εδώ ντρέπεται να στείλει μήνυμα και φοβάται, αλλά θέλει σεξ. Ό,τι του φανεί, του τρέλος δεν φανεί. Λοιπόν, για να δούμε της φωτιάς, αυτός που, τι ζήλια είναι αυτή, Παναγία μου, τι ζήλια είναι αυτή που έχει. Αυτός λέει, για κάτσε γιατί συζητάει, με τους γονείς του συζητάει. Καλά, μαμάκιας.
Αυτό συζητάει με τους γονείς του για σένα. Θα πρέπει να ανοίξω άλλη κάρτα. Λέει ότι είσαι το δώρο μου, αλλά σε φοβάμαι ότι θα με παρατήσεις. Και μη σου τύχει άντρας φωτιάς ανασφαλής. Λοιπόν, για να δούμε τις γης. Εδώ έχει κάποιον γονιό άρρωστο αυτός. Για να δούμε τα συναισθήματά του. Του λείπει, λέει, που δεν είστε μαζί. Οι σκέψεις του είναι κάπου φυλακισμένες, δηλαδή προσπαθεί να ελευθερωθεί από μία κατάσταση. Ναι, είστε τρίτα πρόσωπα εσείς εδώ. Εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο εδώ, δείχνει για πολλούς, αλλά φυσικά και τον έχει κλέψει ένα άλλο πρόσωπο από σένα και ζει μία άρρωστη κατάσταση γενικότερα αυτός της γης. Γι' αυτό είναι μαζεμένος σήμερα ο συγκεκριμένος. Πήγε 11 και 11. Υγεία, αγάπη, ευτυχία, αυθονία. Τύχη, ευημερία. Όλα στον υπέρτατο βαθμό. Ειρήνη στον πλανήτη. Υγεία πάνω απ' όλα, παιδιά. Λοιπόν, τελική κατάληξη ρωτάω εγώ. Τελική κατάληξη με αυτόν τον βασιλιά του αέρα. Τύχη, λέει επάνω σας, εσείς εδώ κλείνει πολύ ωραία. Βασιλιάς του νερού, τελική κατάληξη. Οι προσδοκίες που έχει είναι να ξεκαθαρίσετε με σένα, θα γίνει ξεκαθάρισμα, άρα θα είστε μαζί. Βασιλιάς Ράβων, ένας φοβισμένος βασιλιάς που ενώ είσαι, λέει, κάτι πάρα πολύ καλό με αυτόν, ενώ φοβάται, είστε δώρο και ένα ζευγάρι βοηθάει για να φτάσετε στην τελική κατάληξη μέχρι και τον γάμο. Άρα εδώ θα πω ότι έγιναν κάποια πράγματα για να καταλάβετε ο ένας τον άλλον. Είναι πολύ καρμική αυτή η σχέση εδώ. Όχι ότι άλλες δεν είναι, αλλά σας έβαλε πολλά εμπόδια το σύμπαν για να καταλάβετε το χαρακτήρα του άλλου, γιατί έχετε πολλές φοβίες και οι δύο. Βασιλιάς της γης, τελική κατάληξη. Χρειάζεται, λέει, δουλειά αυτή η σχέση στο μέλλον. Βλέπεις, είναι κάποιος τρίτο πρόσωπο εδώ. Ή εσείς ή αυτός να πάρει διαζύγιο, να κλείσετε έναν κύκλο. Έχει ένα παιδί αυτός ή εσύ. Σου είπα ότι σαν να μπήκες εσύ στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Ταράζεσαι με πρόσωπα του σπιτιού του. Τελική κατάληξη είναι ότι θα έρθει, αλλά όπως βλέπεις μόνο σύντομα δεν θα είναι. Γιατί είναι και λίγο τα ζάμαργα αυτή, ξέρεις εσύ. Οπότε έχεις να περιμένεις, αγαπημένη εσύ, που σε αφορά ο βασιλιάς της γης. Πες το, για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Πρέπει να περιμένεις. Τέλος πάντων, δεν είναι κακό, ούτως ή άλλως περίμενες μέχρι τώρα. Για να δούμε τι σε συμβουλεύουν οι κάρτες για τον κάθε βασιλιά. Τι πρέπει να προσέξεις αυτή την εβδομάδα. Για τον κάθε βασιλιά, τι πρέπει να προσέξεις αυτή την εβδομάδα. Εδώ λέει θα κάνετε μία καινούρια αρχή, να μην φοβάσαι, λέει, είναι αυτό που είπαμε πριν, ότι όλα γίναν για τις εμπειρίες σας, που όπως είπα στον βασιλιά των Ράβδων, θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, λέει, με πολύ μεγάλη εμπειρία εδώ. Βασιλιάς του νερού λέει ότι εδώ μη φοβάσαι, γιατί ό,τι θα να κάνεις το έκανες, περίμενε για να έρθουν τα αποτελέσματα, λέει. Ο βασιλιάς των Ράβδων, για να δούμε τι πρέπει να προσέξεις αυτή την εβδομάδα. Αυτή την εβδομάδα θα πρέπει να φέρεις λίγο μια πιο μεγάλη ισορροπία στη σκέψη σου, δηλαδή να το πιστέψεις λίγο και να μην φοβάσαι ότι θα λακίσει και θα πάει από άλλη πλευρά. Βασιλιάς της γης, βασικά να βάλεις στόχους, λέει, να το βάλεις στόχο, να το πιστέψεις. Βασιλιάς της γης λέει ότι εγώ σου λέω ότι αυτό θα καθυστερήσει. Πηγαίνεις, λέει, εσύ σε χαρτορίχτρες και όλα αυτά. Αυτός, λέει, κάνει τη στρατηγική του, αλλά βγαίνει βασιλιάς γης, όπως λες και εδώ, ακόλουθος γης. Τα ζαμαργά είπαμε. Έτσι, θα αργήσει αυτός, το ξέρεις. Γενική κάρτα όλων των βασιλιάδων είναι ότι έχουν κάνει κάποιες λάθος επιλογές στη ζωή τους και ψάχνουν τώρα να βρούνε ποια είναι η σωστή αγάπη μέσα από μεγάλη διαδικασία.
σε πάρα πολλά πράγματα. Πέτρο. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή ζωή κερδίσεις, αλλά τα ζάμα αργά εδώ, άιντε. Και έχεις εδώ, όπα κάτσε γιατί, όχι θα σε δείξω τώρα. Εσύ είσαι εδώ, πέρα δόθε στους δρόμους, το κεφάλι καζάνι το δικό μου εδώ να λέω τα δικά μου και εσύ να κάνεις κάποια σχέδια, να κοιτάς, να χαίρεσαι μία φάση και μετά τι να κάνεις, μετά λίγο φοβάσαι. Αυτή τη βδομάδα δεν έχουμε καμία εξέλιξη με παντρεμένους και παντρεμένοι. Αυτό βγαίνει, ότι αυτή τη βδομάδα οι μόνοι που είναι οι πιο καλά, να στο πω έτσι, είναι με τον βασιλιά των Ξυφών, ότι θα υπάρχουν επικοινωνίες, γιατί αυτός είναι σε μια φάση καλύτερη από τους υπόλοιπους, δηλαδή ξέρει πιο καλά τι θέλει. Ενώ στην αρχή μας έβγαζε δύσκολα χαρτιά, μετά μας είπε ότι ρε παιδί μου, ότι γυρίζει η τύχη σας ξαφνικά από το πουθενά, όπως ξαφνικά εξαφανίστηκε κιόλας αυτός. Αυτός εδώ του αέρα σίγουρα εξαφανίστηκε ξαφνικά. 1000%. Εννοώ σαν να μην ήξερε που πήγαινε. Κατάλαβες. Ωραία. Πάνε και οι βασιλιάδες, άρα μας μένει και για το τσιγκάνικο. Άντε να κάνουμε και το τσιγκάνικο. Τι να σας κάνω. Κυριακή σας κάνω όλα τα χατήρια μου φαίνεται. Άιντε. Άιντε. Για να δούμε. Πέμπτο βασιλιά δεν έχω. Πού να τον βρω. Πού να τον βρω. Τον άτιμο. Όπα κάτσε γιατί μπέρδεψα εδώ τις κάρτες εγώ πάλι. Λοιπόν, για να δούμε. Πάμε. Κάτσε πιο νερό. Ο πέμπτος είναι του παραμυθιού. Όπου και αν το βρεις, πες μου και εμένα να πάω να τον βρω. Ο Πέτρος εμφανίζεται ως πέμπτος βασιλιάς. Ορίστε, νάτος, εμφανίστηκε. Άντε πάμε να δούμε ποια ιστορία θα βγει εδώ πέρα. Ή ποιες ιστορίες. Όλα τα θέματα εδώ. Σας ευχαριστώ παιδιά που γράφετε στην υγειά μου και εγώ εύχομαι στη δική σας υγεία. Αντεύχομαι δηλαδή τις ευχές σας. Για πάμε να δω ποια ιστορία βγαίνει. Στεναχώρια. Αμάρε παιδιά. Μια στεναχώρια λέει περνάτε που είμαι μόνη μου, μόνος μου εδώ. Μια στεναχώρια. Λοιπόν, άντε ο κλέφτης σήμερα, τα νεύρα μου με τον κλέφτη σήμερα. Κοίταξε. Ωραία. Πάμε για μια καινούργια αρχή εδώ, μέσα σε αυτή τη στεναχώρια. Κοίταξε, αυτό που λέει εδώ είναι ότι στο άμεσο μέλλον θα αντιμετωπίσεις τον κλέφτη. Στο άμεσο μέλλον. Αυτό είναι καλό. Όμως λέει σε ό,τι αφορά το παρελθόν έρχεται μία ανέλπιστη χαρά, ενώ στο τώρα είσαι πολύ λυπημένη για αυτό το παρελθόν που ό,τι έγινε, αλλά ο κλέφτης και εδώ μου βγάζει πάλι ότι κάτι σαν να σου έχει κλέψει, ειδικά χρήματα, ειδικά χρήματα μέσα από το σπίτι σου. Λοιπόν, το μάτι του Θεού επάνω σου πρώτη κάρτα, δεν έχεις λέει να φοβάσαι τίποτα. Δεύτερη κάρτα, υπάρχουν τρίτα πρόσωπα λέει στη ζωή σας ερωτικά. Τέταρτη κάρτα, περιμένετε με αγωνία αυτό το άτομο. Την επικοινωνία περιμένετε γιατί τον αγαπάτε λέτε ή την αγαπάτε. Καινούρια γνωριμία, καινούρια αγάπη για κάποιους άλλους. Σήμερα ο κλέφτης, η καινούρια γνωριμία σήμερα δεν μου αρέσει καθόλου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αχ, δεν μου αρέσει η καινούρια γνωριμία σήμερα. Με τίποτα. Δεν τη βγάζει καλή. Κάτσε πρέπει να βγάλω ακόμη μία κάρτα. Ναι, περίμενε με λίγο. Να χωρέσουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, ενώ λέει στην αρχή θα έχετε με την καινούργια γνωριμία άφθονα συναισθήματα, θα νιώσετε καλά μετά από καιρό. Επικοινωνίες full, πολύ πνεύμα, δηλαδή θα νιώθετε ότι σας καταλαβαίνει απόλυτα και η επικοινωνία θα πηγαίνει σύννεφο.
πολύ έντονη ενέργεια του αέρα. Γιώργο, και εδώ λέει ναι, εδώ η καινούργια γνωριμία θα είναι λίγο δύσκολη, μια καταστροφή βγαίνει. Τέλος πάντων, θα πηγαίνεις προσεκτικά. Δεν θα είναι όλες οι καινούργιες γνωριμίες λάθος, μην τρελαθούμε, και δεν θέλω να σε επηρεάζω με τα άσχημα τώρα. Το μυαλό σου θέλω να είναι θετικό και να σκέφτεται πάντα θετικά. Καλησπέρα σε όλους. Πάμε να δούμε τώρα, σύμφωνα με τα χαρτιά που βγήκανε, τι θα γίνει. Το μάτι του Θεού λοιπόν λέει ότι σε προστατεύει εδώ από πολλά εμπόδια, γιατί ειδικά με ένα άτομο που έχεις μαλώσει δεν είστε καλά, είστε στα μαχαίρια εδώ. Τα τρίτα πρόσωπα τι γίνεται, φεύγουν, τελευταία βλέπεις πως βγαίνει, πάρα πολύ έντονα βγαίνει αυτή η κάρτα, ότι φεύγουν τα τρίτα πρόσωπα. Εσύ λέει περιμένεις και προσδοκάς να δικαιωθείς, ένα μήνυμα έρχεται από άτομο που παρακολουθείς και σε παρακολουθεί, στην αγάπη επάνω λέει ότι βοηθάει ο πατέρας σου είτε είναι εν ζωή είτε όχι, στην καινούργια γνωριμία βγαίνει ότι θα τη γνωρίσεις σε εργασιακό περιβάλλον ή στην αρχή θα πεις πω τι καλό πρόσωπο είναι αυτό, θα νιώσεις πολύ καλά. Αυθονία στο γάμο σου ή στη σχέση σου για γάμο στο μέλλον. Ο κλέφτης χάνει εδώ ό,τι πήρε, μπορεί να έκλεβε γιατί είχε χαρτοπεξία και όλα αυτά. Τα μαθήματα, το σπίτι σας λέει καταστράφηκε στο παρελθόν, αλλά μπορείτε να το ξαναχτίσετε από την αρχή και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία. Για να δούμε τώρα τι κάρτες βγαίνουν από κάτω. Εδώ λέει μία έκπληξη σε περιμένει από αυτό το άτομο που έχετε μαλώσει. Τα τρίτα πρόσωπα φεύγουν και τελειώνει η υπόθεσή τους οριστικά. Με θυμούς θα μαλώσουν αυτοί, θα γίνει πανικός, γιατί ο Σκορπιός είπαμε είναι ότι αυτό το άτομο έχει πολύ μεγάλη κακία και έριξε πάρα πολύ δηλητήριο για εσάς. Εδώ προσδοκάτε τη δικαίωση και η δικαίωση έρχεται με το να φανερωθεί τι έχει κάνει το άτομο στη ζωή σας, αυτό το πρόσωπο. Εσείς λέει παρακολουθείτε το ένα τον άλλον σε μία σχέση που είναι καρμική, βοήθεια δέχεστε από τον πατέρα σας ειδικά εάν φοράει στολή ή έλκεται καρμικό όπως ο πατέρας σας. Εδώ καινούργια γνωριμία κάνετε, αλλά έχετε λίγο γλωσσοφαγιά για να πετύχει, οπότε πάτε σε κανένα παππούλι να σας διαβάσει. Αυθονία στο γάμο και το σύμπαν σε θέλει μαζί με το άλλο σου μισό, το αγόρι που συζητάμε. Ο κλέφτης λέει φεύγει και υπάρχει πολύ μεγάλη ελπίδα γι' αυτό άμεσα να φύγει. Εσείς λέει έχετε πάρει μεγάλη στεναχώρια για αυτό το σπίτι που καταστράφηκε. Η μεγάλη έκπληξη είναι και η ανέλπιστη χαρά που έρχεται. Τελειώνουν λοιπόν αυτοί που ήταν ζευγάρι, φανερώνοντας όλα τα πάντα και αυτό που περιμένει στην καινούρια αρχή έρχεται μετά από αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Εσείς είπαμε έχουμε μηνύματα με εσάς, με κάποιον που σας παρακολουθεί, που είναι καρμικό σας, που θέλει να σας συναντήσει και να σας ζητήσει συγγνώμη. Εδώ ο πατερούλης, αν δεν είναι στη ζωή, δείχνει ότι ήταν αρρωστούλης όταν έφυγε ή μπορεί να είναι αρρωστούλης τώρα. Εδώ δείχνει ότι εσείς παλεύετε. Δες πόσο κοντά βγήκες με το άτομο που σε ενδιαφέρει. Δες πόσο κοντά βγήκες. Δες λίγο. Στο γάμο σας, στη σχέση σας, σε ό,τι είχες με αυτόν τον άνθρωπο, είχατε πάρα πολύ γλωσσοφαγιά. Πάρα πολύ όμως, εντάξει. Εδώ δυστυχώς βγαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό παλεύατε με τον παππούλη, τύχη επάνω σας, εξού και το μάτι του Θεού επάνω σας. Και στην καινούρια γνωριμία, εάν πάτε σε κάποιον πνευματικό να σας διαβάσει για τη γλωσσοφαγιά, μπορεί να πετύχει αυτή η καινούρια γνωριμία. Αλλιώς, αυτό το χρονικό διάστημα έχετε κλέφτη. Δηλαδή δεν μπορείτε να είστε ευτυχισμένοι, κάτι σας σταματάει την ευτυχία. Και δεν έχω τις άλλες δύο κάρτες εδώ. Αχ, Παναγιά μου, τι πράγμα είναι αυτό. Δεν τις έχω. Άρα θα πάμε να ρωτήσουμε εδώ πέρα. Οκ, θα ρωτήσουμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν,
Πάμε. Πού να πάμε τώρα, κάτσε περίμενε, γιατί εδώ πέρα λίγο βγήκαν πολλές πληροφορίες. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε εδώ που παρακολουθεί το ένα τον άλλον έντονα. Όπα. Λοιπόν, όχι απλά το παρακολουθείτε και σκέφτεστε το ένα στον άλλον και παρακολουθεί το ένα στον άλλον και είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον. Πάρα πολύ ωραία. Στη συνάντηση θα τα πείτε αυτά τα πράγματα. Για να δούμε εδώ τώρα, ανάμεσα σε σένα και σε αυτόν, αλλά είναι και από τις λίγες φορές που έχει βγει και η καινούρια γνωριμία και η επανασύνδεση στον ίδιο χρόνο. Πολύ σύντομα κιόλας, γιατί τι έχουμε πει, είπαμε για αυτές τις δύο κάρτες, ότι όσο πιο κοντά είναι αυτό το ζευγάρι, τόσο πιο γρήγορα θα γίνει. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ τι θα γίνει με εσάς τους δύο, για την επανασύνδεση μιλάω. Λοιπόν, έχετε πάρει στενάχωρα νέα εδώ που αφορά ότι έχετε κακή ενέργεια. Παρακολουθείτε κι εσείς αυτόνα και ελπίζετε, πάνω στον παππούλι βγαίνει η ελπίδα, ότι παλεύετε για την ελπίδα. Πάνω στον άνθρωπο που ρωτάμε βγαίνει αυτή η κάρτα, που είναι η αυθονία, ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Πάνω στη γλωσσοφαγιά και στην κακή ενέργεια λέει, βγαίνετε μαζί τώρα με τον κύριο, που σε ενδιαφέρει, τα κορίτσια ειδικά. Αυτόν λέει κάνανε κακή ενέργεια επάνω του και βγαίνει ότι θα έρθει να σου ζητήσει συγγνώμη, ξαναλέω. Πώς να γίνει, εχθές ανέβασε φωτογραφία με άλλη. Εγώ τώρα τι να απαντήσω, το έχω εξηγήσει παλιότερα, δεν είσαι υποχρεωμένη να το άκουσες κιόλας. Θα το ξαναπώ, γιατί μπορεί και άλλοι άνθρωποι να μην το ξέρουν αυτό που θα πω. Είναι και πάρα πολύ απλό κιόλας. Όταν υπάρχει κακή ενέργεια στη σχέση, βλέπουμε και ακούμε οτιδήποτε υπάρχει σε εμπόδιο για να μην παλέψω για αυτήν τη σχέση. Δηλαδή στην ουσία αυτή τη στιγμή, Δημητρούλα, σε νικάει το διαβολάκι που είναι ο φόβος σου, γιατί βλέπεις ότι είναι με άλλη. Διάβασε τι λέει ακριβώς ο Πέτρος από κάτω. Ακριβώς ο Πέτρος διάβασε τι λέει. Δεν μπορείς να ξέρεις κάποιος όταν ανεβάζει μια φωτογραφία τι κρύβει από πίσω, ένα. Δεύτερον, δεν σταματάει. Πρόσεξε. Δεν σταματάει μία επανασύνδεση επειδή υπάρχουν τρίτα πρόσωπα. Εγώ αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι ότι αν είναι να γίνει επανασύνδεση, θα γίνει σε όποια κατάσταση υπάρχει. Εντάξει, το θέμα είναι να γίνει η επανασύνδεση. Όλα τα υπόλοιπα είναι φοβίες, τίποτα άλλο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν εδώ, κάτσε να δούμε λίγο για τα τρίτα πρόσωπα εδώ τι γίνεται. Κάτσε να δούμε, γιατί μια που το είχαμε και ως θέμα, αλλά πρόσεξε εδώ πέρα, εδώ μας λέει ότι το τρίτο πρόσωπο θα φύγει και θα τελειώσει αυτή η ιστορία. Τώρα, γιατί είναι περίεργο να χωρίσουν αυτοί και να μην τα βρούνε, δεν κατάλαβα, δεν είναι υποχρεωτικό. Πώς χώρισες εσύ? Δεν απευθύνομαι τώρα στη Δήμητρα, γενικά μιλάω. Έτσι όπως χώρισες εσύ, χωρίζουν και αυτοί εδώ πέρα. Τελειώνει η ιστορία τους. Για να δούμε πάνω τους τι βγαίνει. Λοιπόν, βγαίνεις εσύ, τα κορίτσια που ρωτάνε. Εσύ κερδίζεις εδώ, αν θέλεις. Και μη σου πω, πρόσεξε, μη σου πω ότι θα σε δει εσένα το τρίτο πρόσωπο. Δηλαδή μπορεί να τον δει να σου στέλνει μήνυμα εσένα και να γίνει ένας χωρισμός. Αν είστε εσείς τα τρίτα πρόσωπα, αυτός που ρωτάει είναι αυτός που λέω εγώ. Τρίτο πρόσωπο για σένα είναι το άλλο πρόσωπο. Σε όποια κατάσταση και να είναι. Να προσέχετε εσείς με τα τρίτα πρόσωπα, πληγώνεστε και να μην μπαίνετε σε τέτοιες διαδικασίες. Αλλά εδώ είναι για μας. Για μας. Όλοι οι υπόλοιποι που εμπλέκονται είναι τρίτα πρόσωπα. Εντάξει. Λοιπόν, πέφτει λοιπόν επάνω στο τρίτο πρόσωπο, πέφτεις εσύ που ρωτάς. Για πάμε να δούμε.
η μαμά σου ή η μαμά της ή ένα πρόσωπο που την βοηθούσε αυτή τη γυναίκα σε σχέση με τον σύντροφό σου. Τελειώνει, λέει, αυτή η κατάσταση, για να δούμε. Θα σου πω τώρα, θα σου πω. Ναι, τελειώνει, γιατί αυτή ή αυτός ένιωσαν φυλακισμένοι, γιατί ήταν φυλακισμένοι. Εκτός, πρόσεξε, υπάρχει και η τρίτη εκδοχή, να κάνατε εσύ και η μητέρα αυτού του ανθρώπου προσπάθειες να καθαρίσετε αυτόν τον άνθρωπο από την κακή ενέργεια και να είχατε βοήθεια από τη μαμά, πώς το λένε, είτε το ξέρατε είτε όχι, δηλαδή να προσπαθούσε και η μαμά να χωρίσουν αυτοί οι δύο. Είναι όλες οι εκδοχές εδώ με τη μαμά, να ξέρεις, παίζουνε. Λοιπόν, τώρα, εσείς μπορεί από την άλλη να μάθετε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι άρρωστος, έχει αρρωστήσει ψυχικά, μπορεί και σωματικά, αλλά περισσότερο εμένα μου βγάζει ψυχικά. Και ξέρεις γιατί? Δες λίγο γιατί. Γιατί έχει αρρωστήσει. Δες λίγο τις κάρτες για να μην πεις συγγνώμη ότι τα λέω μόνη μου. Αυτός ο άνθρωπος αρχικά έχει αρρωστήσει γιατί δεν είναι καλά, πώς το λένε, που κάποια ενέργεια τον τραβούσε. Γιατί έχει αρρωστήσει? Γιατί θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή, να σε συναντήσει, να σου ζητήσει συγγνώμη. Εκεί πέφτει η ασθένεια, γιατί πώς να έρθει να σε συναντήσει εσένα με αυτά που έχει κάνει ο ίδιος, κατάλαβες? Λίγο τρέπεται, λίγο έχει περάσει καιρός, λίγο φοβάται τι θα απαντήσεις, κατάλαβες? Έχει λίγο φοβία αυτός ο άνθρωπος, αλλά δες λίγο, δεν βγαίνετε έτσι πλάτη. Εσένα θέλει να συναντήσει, έχει αρρωστήσει με την ιδέα. Επίσης, αν δεν έχει καθαρίσει τελείως η κακή ενέργεια, κάθε φορά που είναι να σε συναντήσει αρρωσταίνει, γιατί κάτι δεν τον αφήνει να έρθει κοντά σου. Και αυτός θέλει να κάνετε καινούρια αρχή και να σου ζητήσει συγγνώμη. Καταλαβες? Αυτό βγάζει εδώ πέρα. Θα μπορούσε να βγάζει τα ανάποδα, δηλαδή να συναντάει την κόμενα, το τρίτο πρόσωπο. Να βγάζει εδώ, να έβγαζε τη μητέρα, να ήταν πρόβλημα, την κόμενα, εδώ είσαι εσύ. Τα κορίτσια που ρωτάνε είναι εδώ. Έτσι ακριβώς είναι αργυρό. Καταλαβες? Θα μπορούσε να βγει μια οποιαδήποτε άλλη ιστορία. Είναι κάρτες, όπου θέλουν πέφτουν και ό,τι θέλουν λένε. Αλλά δες και κάτι άλλο πάλι, για να καταλάβεις τι λέω. Για να δεις πόσο σου απαντάνε. Εδώ ήταν οι κάρτες, έτσι, το είχες δει. Βλέπεις ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Το σύμπαν σας θέλει μαζί, να είστε μαζί, να φτάσετε σε γάμο. Ποιον, με ποιον? Με αυτόν που σκέφτεσαι. Εδώ είναι το άτομο που ρωτάμε. Άστιν αυτήν την. Κατάλαβες, 2 φορές βγήκε στην ευθεία έτσι. 2 φορές βγήκε, δηλαδή είναι άλλη τράπουλα η μία, άλλη. Πόσο τυχαίο παίζει να είναι αυτό? Δεν υπάρχει περίπτωση να είναι τυχαίο, γιατί σου λέω και σου ξαναλέω ότι υπάρχει ένας αριθμός καρτών. Κατάλαβες? Και θα μπορούσε αυτή η κάρτα να πέσει σε οποιαδήποτε άλλη ερώτηση, έπεσε στην ίδια ευθεία, και επίσης και αυτή η κάρτα θα μπορούσε να πέσει οπουδήποτε αλλού, και σου έχω πει επίσης πόσο πολύ παίζει ρόλο που θα πέσετε εσείς, και πέσατε έτσι. Εδώ. Δηλαδή, με λίγα λόγια, πιο κοντά από ποτέ στο να γίνει αυτή η συνάντηση συγγνώμης. Από εκεί πέρα έχετε ένα μέλλον μπροστά σας να συζητήσετε. Έχετε πάρει μαθήματα εδώ. Πάντα μιλάμε για τα μαθήματα, γιατί μαθήματα είναι όλα αυτά, το λέω και το ξαναλέω, και νομίζω ότι το έχεις αντιληφθεί πια, αυτή την ενέργεια, γιατί για ενέργειες μιλάμε πάντα. Βλέπω εγώ τη στεναχώρια σου που ελπίζεις για αυτό το μέλλον, αλλιώς ξαναλέω, γιατί να ασχοληθείς, αναρωτήσου το. Βλέπω τα τρίτα πρόσωπα ότι είχαν μια βοήθεια πάνω σε ό,τι κάνανε, αλλά επίσης εσύ μια σειρά δεν τη βλέπεις, γιατί δεν με έφτανε ο χώρος. Βλέπω ότι μαλώνουν αυτοί τώρα. Με αυτός άμα δεν τα πήρε Έλενα, γι' αυτό και δεν είστε μαζί ακόμα. Άμα είναι να ξαναείστε μαζί σε μια σχέση η οποία θα έχει τα ίδια ακριβώς,
το σύμπαν θέλει να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Ο πύργος είναι καταστρέφω μία φορά, να λύσεις τα θέματά σου, καταστρέφω τη σχέση. Και δυστυχώς πληρώνουν και άσχετα πρόσωπα σε τέτοια περίπτωση. Όχι άσχετα με την κατάσταση, άσχετα πρόσωπα που δεν φταίνε. Πώς είναι τα παιδιά. Είναι όχι απλά σχετικά, αλλά δεν φταίνε σε κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, έχει πάντως πολλές μέρες που βγάζει ότι τα τρίτα πρόσωπα θα φύγουν. Θέλω λίγο να ρωτήσω για την καινούρια γνωριμία εγώ τώρα, γιατί με μπερδεύει σήμερα η καινούρια γνωριμία. Βγάζει πολύ έντονα ότι δεν θα κρατήσει και μου δείχνει μία κάρτα που λέει ότι μπορείτε να πετύχετε και τώρα εδώ λίγο έχω μπερδευτεί. Για να ρωτήσω λίγο με την καινούρια γνωριμία τι βγαίνει. Όχι, θα σας πνίξει. Και πολλή ενέργεια, δεν ξέρω αν στο είπα, βγαίνει πολλή ενέργεια του αέρα στην καινούργια γνωριμία, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Δεν κάνει μακροπρόθεσμα, δεν κάνει σχέσεις μεγάλες αυτό το άτομο. Άρα, καλά μας έβγαλε από την αρχή ότι θα είναι σχέση καλοκαιριού, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο το χάνουμε. Δεν είναι καλό να μπεις με αυτή την οπτική στη σχέση, αλλά αν θέλεις να μπει σε μια τέτοια ενέργεια, δηλαδή τώρα θα καταλάβεις, παιδί μου, ότι είναι αυτό το άτομο λίγο φλού, δεν θα μιλάει για σοβαρά πράγματα. Καταλαβαίνεις τώρα, ρε παιδί μου, πώς το λέω. Θα είναι λίγο γιούχου. Άμα δεις κάποιον λίγο γιούχου και τον γνωρίσεις στον εργασιακό σου χώρο, έχει λίγο το νου σου. Ζήστο, έχει λίγο το νου σου. Τι να σου πω, μην αφήνεσαι. Κάτσε να περάσει ο Σεπτέμβρης, δεν είναι μακριά. Δεν είναι μακριά και εκεί δες τι θα κάνεις. Κατάλαβες. Ναι, έχει λίγα θέματα αυτό το άτομο εδώ πέρα. Μάλλον έχει βγει και αυτός από μία σχέση εδώ πέρα που πνιγότανε, αλλά ξαναλέω ότι δεν μπαίνει και σε σχέσεις εύκολα. Ίσως γιατί δεν ήταν έτοιμο αυτό το άτομο όταν πήγε για δουλειά, εκεί που πήγε, εκεί που είστε εσείς δηλαδή, δεν είχε βάλει στο μυαλό του ότι θα κάνει μία σχέση σοβαρή. Με έτσι ακριβώς, μαράκι. Καταλαβες. Τέλος πάντων, με τούτα και με τ' άλλα, εγώ τέλειωσα τα ανοίγματα. Τι να κάνω κι άλλο άνοιγμα, δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Εγώ κρατάω το γεγονός ότι θα έχουμε και καινούριες γνωριμίες και επανασυνδέσεις και θα τονίσω ότι οι επανασυνδέσεις θα είναι πάρα πολλές αυτό το χρονικό διάστημα. Είναι σε αναδρομή επάνω, οπότε χρειάζονται λίγο προσοχή να τελειώσει η αναδρομή και μετά να δείτε τι θα μείνει. Πάτε το λοιπόν σιγά σιγά. Ναι, δεν έβγαλα, να βγάλω κάρτα εβδομάδας. Έχεις δίκιο, ρε Ευαγγελία. Σε ευχαριστώ για την υπενθύμηση. Επίσης, αυτό το χρονικό διάστημα θα έρχονται, άτομα, όχι μόνο ερωτικά, άτομα από το παρελθόν που το πολύ παρελθόν σας, από όποια ηλικία μπορείς να φανταστείς, στη ζωή σου για να τα ξαναδρείτε, θα δείτε εσείς πώς θα είναι η ενέργειά σας. Τώρα διάβασα, Ελισάβετ Μπούφα. Είναι γιατί εγώ λέω τα κορίτσια μπούφες ή εσύ είναι το οργανωτικό σου επίθετο? Μάλλον γιατί σας λέω μπούφες, Μας λέω, όχι σας λέω. Καταλαβες, εδώ είπαμε ότι είναι ένα πολύ κρίσιμο σημείο αυτό το χρονικό διάστημα για τις καρμικές σχέσεις του 2024, που πρέπει να βάλουν σε μία σειρά. Να δούμε τι θα φύγει, τι θα μείνει και ούτω καθεξής. Θα υπάρχουν πληγές, αλλά εμείς πάμε για τα καλύτερα. Γι' αυτό δυναμώνουμε. Πάντα δυναμώνουμε. Όχι είναι το επώνυμό σου. Αμάν, Ελισάβετ, άκου να δεις τι πάθαμε. Μου τέριαξε γάντι. Λοιπόν, δυναμώνουμε, αυτή είναι η λύση και αγαπάμε εμάς για να μας αγαπήσουν και οι άλλοι. Δεν περιμένουμε ποτέ να έρθει να μας αγαπήσει κάποιος για να δώσουμε αξία στον εαυτό μας. Αυτό θα στο λέω πάντα και το ξέρω ότι το ξέρεις, έχω πρίξει κιόλας, αλλά είναι ο μοναδικός τρόπος για να έχω ευτυχία στη ζωή μου. Αν περιμένω να έρθει να με αγαπήσει κάποιος για να
μου δώσει αξία, το έχουμε χαμένο. Δεν μπορεί να πετύχει σχέση, γιατί ο άντρας θέλει μια δυναμική γυναίκα και η γυναίκα θέλει να νιώθει ασφάλεια. Άρα άμα μπει με ανασφάλειες μέσα σε μία σχέση, δεν θα πετύχει αυτό. Όχι καλέ, μια χαρά είναι το επίθετο, μια χαρά είναι. Κατάλαβες, κατάλαβες. Καλή εβδομάδα, κάτσε να βγάλω την κάρτα εβδομάδας, περίμενε. Αχ, το μυαλό μου και μια λίρα. Πάμε να δούμε. Τι να προσέχουμε όλη την εβδομάδα ή τι καλό έρχεται τέλος πάντων, είναι η κάρτα εβδομάδας για όλους μας. Τι έχουμε αυτή τη εβδομάδα? Ευκαιρίες, δεύτερες ευκαιρίες, και ευχαριστούμε πάρα πολύ το σύμπαν που μας τις δίνει πάντα. Δεύτερες ευκαιρίες στα επαγγελματικά, επανασυνδέσεις, άσος ράβδων, γρήγορες επικοινωνίες, καινούριες ιδέες επαγγελματικά επάνω. Σκέψου μακροπρόθεσμα για τα επαγγελματικά σου. Ο άσος των ράβδων τα έχει όλα αυτά. Θα παθιαστείς και με κάτι καινούριο, μια καινούρια γνωριμία. Πολύ πάθος, πολύ έντονη ενέργεια φωτιάς, κρυός λέων τοξότης, ταξίδια. Σχεδίασε τα ταξίδια της ζωής σου, τα πνευματικά και τα πραγματικά. Τα πνευματικά εννοώ τα όνειρά σου. Έρχεται κάποιος από χιλιομετρική απόσταση μακριά. Πρόσεξε να έχεις προστατεύσει και να έχεις θεραπεύσει τον εαυτό σου μέχρι τότε. Δουλεύεις κάθε δευτερόλεπτο τον εαυτό σου. Σε φιλώ, καλή και υπέροχη και ευλογημένη εβδομάδα να έχουμε, ευχαριστώντας τους επόπτες πρώτα απ' όλα και μετά εσείς. Ευχαριστώ και για τις εγγραφές σας και για τη στήριξή σας. Να είστε καλά, κουμπάρε, για να τελειώνουμε, να έχουμε καλή ενέργεια. Φιλιά πολλά.